ιστορία του συγγραφέα. Ο δεύτερος, ο τρίτος, η συζήτηση γύρω από την ιστορία, τη σχέση ιστορίας και πολιτικής, έτσι όπως κυρίως διόνια στην Ελλάδα. Θυμίζω λοιπόν την πρώτη ότι ο 20ος αιώνα μετά αναφέρομαι στην εργασία και πολιτική στην Ελλάδα χάραξε σημαντικές καινούργιες γραμμές στην κοινωνική ιστορία. Από το 1993 όταν εκδίδεται το βιβλίο έως πριν λίγο καιρό ο Αντώνης έκανε μια εντυπωσιακή στροφή στην θεωρία της ιστορίας και της ιστοριογραφίας. Οδήγησε πολλούς από νομίζω και στην σκηνή. Για μένα λοιπόν, και είναι και ένα από τα πράγματα που θέλω να πει, μια από τις σκέψεις μου αργότερα. Εργαλεία, όπως εργαλεία τα οποία σε πολύ μεγάλο βαθμό είχαν ατονίσει τα τελευταία χρόνια στο έργο. Η στροφή συνδέεται με την επιλογή ενός έργου το οποίο θέλει να είναι εποπτικό, αφορά έναν ολόκληρο αιώνα, τον 20ο αιώνα, τον αιώνα των μεγάλων αλλαγών, όπως λέει. Σε να θυμίζει. Βαγγελή, υπάρχει πρόβλημα στον ήχο. Πρέπει, δεν ξέρω, ο Χρήστος να το κάνει να κλείσει τα μικρόφωνα όλων εκτός από το δικό σου. Ωραία. Χρήστο, μπορείς να το κάνεις. Δηλαδή, παίρνουμε δεκάδες μηνύματα ότι δεν ακούνε. Ωραία. Χρήστο, είναι δυνατό. Είμαστε στον ίδιο χώρο με τον Χρήστο Τριανταφύλου στα ΆΣΚΙ, οπότε... Νομίζω ότι θα μπορέσουμε να το... Ναι. Ωραία, έκλεισε. Από το Βαγγέλη, ναι. Εμένα με ακούνε. Ωραία. Εντάξει, ωραία. Ναι, ναι, εσύ ακούγεσαι μια χαρά. Ωραία. Να πω, μας ακούνε από όλη την Ελλάδα και από το εξωτερικό, να ξέρετε. Ωραία. Πάμε. Ωραία. Έλεγα λοιπόν ότι αυτό που κατά τη γνώμη μου αυξάνει το ενδιαφέρον, ότι επιλέγει αυτή η επιστροφή, το λέω για να... συνεννοούμαστε, να έχει έναν εποπτικό, μια εποπτική διάσταση, δηλαδή να στραφεί στην ιστορία του 20ου αιώνα. Μια ενός εξαιρετικά, πραγματικά σημαντικού αιώνα και νομίζω θα έχουμε την ευκαιρία αυτό να το συζητήσουμε και στη συνέχεια. Με αυτή την έννοια, το βιβλίο εγγράφεται σε μια καινούργια αλλά και μια παλιά παράδοση που αφορά την συγγραφή μελετών μακροϊστορίας, θα έλεγε κανείς. Λέω παλιά, γιατί πραγματικά αυτή η λογική της μονογραφικής διάστασης της ιστορίας ενώ από έναν συγγραφέα είναι το πιο συνηθισμένο φαινόμενο στο 19ο και, στις αρχές του 20ου αιώνα μιλώντας για την εθνική ιστορία. Τα τελευταία χρόνια όμως έχουμε μια στροφή νεότερων ερευνητών προς μονογραφίες που αφορούν συνήθως την ιστορία του ελληνικού κράτους είτε βιογραφίες του ελληνικού κράτους για να χρησιμοποιήσω έναν όρο που είδαμε πρόσφατα και σε μια έκδοση, είτε αφορούν συνόψεις της ιστορίας. Είναι μια καινούρια στροφή, η οποία έρχεται να δημιουργήσει ένα καινούριο πεδίο. Θυμίζω ότι στην ελληνική περίπτωση, ιστορίες όπως η ιστορία της εκδοτικής Αθηνών του Ελληνικού Έθνους, η πρόσφατη ιστορία του Χρήστου Χατζιωσήφ και του βιβλιοράματος για τον 20ο αιώνα, με έναν τρόπο είχαν φτιάξει ένα μοντέλο. Τον τελευταίο καιρό έχουμε μια σειρά από μονογραφίες μέσα στις οποίες εντάσσεται και αυτή του Αντώνη. Νομίζω και σε μια λογική που έχει να κάνει με το ευρύτερο δημόσιο ενδιαφέρον για την ιστορία. Ο Αντώνης λοιπόν μας προσφέρει μια τέτοια ιστορία η οποία όμως κατά τη γνώμη μου έχει πολύ σημαντικά διαφοροποιητικά στοιχεία από τις άλλες τις οποίες αναφέρομαι. Είναι καταρχάς μια ιστορία επιλεκτική. Είναι μια ιστορία η οποία κινείται ανάμεσα συνέχεια στο μερικό και στο γενικό, φωτίζοντας κάθε φορά αυτό που χρειάζεται για να στηρίξει το επιχείρημά του. Στην πραγματικότητα, κάθε φορά ανοίγει μια σειρά από ζητήματα, τα οποία κινώντας από το εθνικό, καταλήγουν στο διεθνές. Υπάρχει μια συνεχής ταλάντωση ανάμεσα σε αυτά τα δύο. Η ελληνική ιστορία αντιμετωπίζεται ως μέρος της ευρωπαϊκής
και τις διεθνές και τις διεθνούς και παράλληλα εγγράφει τις αλλαγές της μέσα σε ένα διεθνές πλαίσιο. Εκεί, κατά τη γνώμη μου, έχουμε και ένα από τα πιο ενδιαφέροντα στοιχεία, το γεγονός ότι θα χρησιμοποιεί και στοιχεία και μάλιστα ιδιαίτερα εκτεταμένα, οικονομικά, δημογραφικά, στοιχεία τα οποία αφενός μπορούν να λειτουργήσουν ως σύνδεσμοι της ελληνικής εμπειρίας με τη διεθνή και παράλληλα μπορούν, αυτό που ο Αντώνης θέτει ως αρχικό στόχο του βιβλίου του, να ιστορικοποιήσουν το παρελθόν. Ο Λιάκος δεν θέλει να κάνει μια εξιστόρηση του παρελθόντος, όπως λέει, αλλά μια ιστορικοποίηση. Θα ήθελα λίγο να μείνω σε αυτή την ιστορικοποίηση, η οποία για μένα είναι καθοριστική για να κατανοήσουμε αυτό το εγχείρημα. Προσπαθώ να σκεφτώ τον τρόπο που δημιουργείται. Είναι σαφές από τη μια και το πώς ορίζεται. Είναι σαφές από τη μια ότι είναι της ιστορικοποίησης, έρχεται μέσα από τη δική του διαδρομή, την πολύ πλούσια διαδρομή στην ιστοριογραφία. Θυμίζω και τον τίτλο του βιβλίου του, «Πώς το παρελθόν γίνεται ιστορία». Εδώ είναι ο τρόπος που ο Αντώνης Λιάκος κάνει το παρελθόν ιστορία. Και θα έλεγα ότι αυτό που είναι από τα χαρακτηριστικά του βιβλίου και που το διακρίνουν από τα υπόλοιπα, από αντίστοιχες προσπάθειες, είναι μια συνεχή συζήτηση με την ιστοριογραφία. Και δεν αναφέρομαι μόνο στο τελευταίο κεφάλαιο, το οποίο είναι αφιερωμένο σε αυτό, ή στα πρώτα κεφάλαια, τα οποία επίσης συνομιλούν πολύ με την ιστοριογραφία, αλλά συνολικά για τον τρόπο που ο Λιάκος αντιμετωπίζει την ιστορία, τον τρόπο που αναζητά τις απαντήσεις, αυτή την συνεχή εναλλαγή ανάμεσα στις μάκρο και μίκρο προσεγγίσεις, αλλά και τις προσεγγίσεις σε ζητήματα όπως το μεταναστευτικό ή το προσφυγικό, όπου κατά τη γνώμη μου πολλές φορές γίνονται μικρά ιστοριογραφικά δοκίμια, καθώς προσπαθεί ακριβώς να κατανοήσει τα θέματα αυτά και μέσα στο πλαίσιο των γεγονότων, αλλά παράλληλα και μέσα στο πλαίσιο των οπτικών γύρω από αυτά, μέσα στον 20ο αιώνα. Αν από τη μια είναι ιστοριογραφία, από την άλλη μεριά, κατά τη γνώμη μου, αυτή είναι της ιστορικοποίησης και αυτής της συζήτησης γύρω από την ένταξη στο διεθνές, συνδέεται πάρα πολύ με την εποχή που γράφεται το βιβλίο. Όπως το λέει και ο Αντώνης, το βιβλίο είναι ένα παιδί της κρίσης. Γράφεται ουσιαστικά μετά το 10 και την κρίση, την οικονομική κρίση. Μια κρίση η οποία όντως συνέδεσε πάρα πολύ, ανέδειξε για πάρα πολύ την ελληνική περίπτωση σε σχέση με τη διεθνή. Έφερε έννοιες όπως την παγκοσμιοποίηση πολύ πιο έντονα στο τραπέζι από πιο πριν. Θυμάμαι τον Λιάκο να λέει ότι κάθε πρωί έβλεπε το site του Δουνουτού για να δει τι συμβαίνει. Θέλω να πω, αυτή η διαδικασία είναι μια διαδικασία η οποία νομίζω ότι μετέβαλε και τις οπτικές όλων μας. Γιατί κάθε φορά, και αυτό επίσης είναι ένα θέμα που θέλω να συζητήσω, το ιστορικό έργο ή το ιστοριογραφικό έργο δεν μπορεί να υπάρξει χωρίς τον ιστορικό. Άρα οι ίδιες οι μεταβολές στην αντίληψη του ιστορικού, κατά τη γνώμη μου, είναι κέρυες για να κατανοήσουμε τις οπτικές του. Το τρίτο στοιχείο, το οποίο κατά τη γνώμη μου επίσης συνδέεται με αυτή τη διαδικασία της ιστορικοποίησης, είναι ένας ευρύτερος προβληματισμός, τον διαπιστώνει κανείς και στα κείμενα του Λιάκου τα τελευταία χρόνια, που αφορά ουσιαστικά τη χρησιμότητα της ιστορίας. Άρα θα έλεγα τη σύνδεση με την ιστορία. Δεν μπορούμε να κατανοήσουμε, κατά τη γνώμη μου, και αυτό επίσης είναι ένα μεγάλο θέμα της συζήτησης, αυτό το εγχείρημα του Λιάκου εκτός της πολιτικής. Δεν μπορούμε να το δούμε παρά στο πλαίσιο της εξέλιξης και της ίδιας της ιστοριογραφίας σε σύνδεση με την πολιτική και τα όσα έχουν συμβεί τα τελευταία χρόνια. Αν μπορούσα να χαρακτηρίσω το εγχείρημα του Αντώνη, θα έλεγα ότι ουσιαστικά είναι ένας προβληματισμός γύρω από την αλλαγή στην ιστορία και τον τρόπο που μπορούμε να την κατανοήσουμε. Αυτό που για μένα είναι πολύ ενδιαφέρον είναι ότι στην πραγματικότητα μέσα στις διαφορετικές περιόδους του 20ου αιώνα ο Αντώνης δεν προσπαθεί να βρει τις συνέχειες, δεν προσπαθεί να φτιάξει μια βιογραφία καλύπτοντας τα κενά, αλλά προσπαθεί κάθε φορά, σε κάθε περίοδο να αναδείξει τις διαφορετικές πίστες μέσα στις οποίες μπορούμε να δούμε τα γεγονότα να εκτυλίσσονται και παράλληλα να συνδέσει αυτά τα γεγονότα μεταξύ τους, φτιάχνοντας κάθε φορά ένα ερμηνευτικό σχήμα με βάση το οποίο μπορούμε να δούμε τη συγκεκριμένη περίοδο. Είναι πολύ ενδιαφέρον, ας πούμε, και εκεί κανείς βλέπει αυτό που έλεγα και προηγουμένως, λόγω χάρη την συνεχή χρήση των δημογραφικών στοιχείων, τη σύνδεσή τους με την παραγωγικότητα
καινούργιες θεωρήσεις στην ελληνική ιστοριογραφία που κατά τη γνώμη μου το επιτρέπουν κάθε φορά να αναδείξει με μεγαλύτερη ή μικρότερη επιτυχία αυτές τις διαφορετικές ερμηνείες. Θα ήθελα να δώσω ένα παράδειγμα μιας κατά τη γνώμη μου από τις πιο ενδιαφέρουσες στιγμές του. Ενώ θα έλεγα, και αυτό είναι επίσης ένα θέμα προς συζήτηση, ότι η δικτατορία με έναν τρόπο υποβαθμίζεται, εννοώ και σε αριθμό σελίδων, αλλά και στη θέση που καταλαμβάνει στην ελληνική ιστορία, και από έναν άνθρωπο μάλιστα ο οποίος έχει γράψει για όλα αυτά, δεν θα μιλήσω για τη βιωματική του σχέση. Αντίθετα, θεωρώ το κεφάλαιο για τη μεταπολίτευση ως ένα πραγματικά εξαιρετικά ενδιαφέρον κεφάλαιο και ένα κεφάλαιο το οποίο ανοίγει αυτό που έλεγα προηγουμένως, τη δυνατότητα του Αντώνη να παίζει μέσα σε μια μεγάλη πίστα. Το κεφάλαιο αφορά την περίοδο 1974-1989 και είναι ενδιαφέρον ότι ενώ χρησιμοποιεί τη γνωστή σύγκριση Ελλάδα-Ισπανία-Πορτογαλία, παράλληλα ανοίγει με βάση την οικονομική κρίση αυτή τη συζήτηση σε ένα πιο διεθνές επίπεδο. Κατά τη γνώμη μου, στις σελίδες του κεφαλαίου αυτού υπάρχουν μερικές από τις πιο σημαντικές σελίδες που έχουν γραφτεί για αυτό που λέμε κουλτούρα της μεταπολίτευσης. Και θέλω να πω ότι πραγματικά με ενθουσιάζει να βλέπω σε μια συζήτηση για τις μεγάλες τομές του 80 να μπαίνει το ζήτημα των ψυχιατρίων. Κατά τη γνώμη μου, ας πούμε, είναι μια εξαιρετική τομή η οποία σε πολύ μεγάλο βαθμό έχει αγνοηθεί. Αυτό που εμένα με εντυπωσιάζει σε αυτό το κεφάλαιο είναι το γεγονός ότι ο Λιάκος επιλέγει να φτιάξει ένα σχήμα των μεγάλων αλλαγών της μεταπολίτευσης, να το πω έτσι, το οποίο σε αντίθεση με τις αναγνώσεις που έχουμε μέχρι τώρα το τοποθετεί από το 1974 ως το 1985. Ουσιαστικά η δεύτερη τετραετία του Πασόκ δεν τον ενδιαφέρει, δεν τον ενδιαφέρει νομίζω συνολικά ιδιαίτερα και στο υπόλοιπο βιβλίο. Και ουσιαστικά θέλει να φτιάξει ένα σχήμα στο οποίο να προσπαθήσει να δει αυτές τις αλλαγές, τις αλλαγές περίοδου 1984-1985, ως μια σειρά διαδοχικών αλλαγών, οι οποίες εκκινούν από την ίδια αγωνία των κυβερνώντων να μπορέσουν να ανταποκριθούν αφενός στα προβλήματα που γέννησε η οικονομική κρίση, αλλά αφετέρου στις προσδοκίες και στις διεκδικήσεις που γέννησε η πτώση της Χούντας. Αυτό το σχήμα για μένα είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Αφενός πάει το κλασικό σχήμα οκταετία Καραμαλή, οκταετία Πασόκ. Αφετέρου έρχεται να αποδυναμώσει ένα επιχείρημα που ακούστηκε πολύ τα τελευταία χρόνια στο δημόσιο λόγο σε σχέση με τις ευθύνες του Πασόκ για την οικονομική κρίση της δεκαετίας, την πρόσφατη οικονομική κρίση. Παρόλο που εξακολουθώ να έχω επιφυλάξεις, θεωρώντας ότι η οκταετία του Πασόκ όντως αποτελεί μια ιδιαίτερη κατηγορία, παρόλα αυτά θέλω να πω ότι ο τρόπος που ο Λιάκος χειρίζεται όλα αυτά τα πράγματα, ο τρόπος που τοποθετεί αυτά τα διαφορετικά υλικά συνθέτοντάς τα, δημιουργεί όντως ένα πολύ σοβαρό πεδίο για συζήτηση και προβληματισμό και ενδεχομένως και αλλαγή κατευθύνσεων. Ξεκίνησα λέγοντας για τους τρεις κύκλους. Θα έλεγα ότι αν κανείς ήθελε να χρονολογήσει αυτούς τους τρεις, τα χρηστικά λέμε μεταπολίτευση. Με αυτή την έννοια, επιτρέψτε μου τελειώνοντας, αφαιρθώ σε αυτό το έργο ως έναν αστοχασμό. Έναν αστοχασμό καταρχάς πάνω στην ίδια τη βιβλιογραφία για τον ελληνικό 20ο αιώνα. Είναι εντυπωσιακή αυτή η βιβλιογραφία, αξίζει να τη δει κανείς και επίσης αξίζει να δει τον τρόπο που ο Λιάκος συνομιλεί με πολλά και νεότερα κείμενα. Και βέβαια, κατά τη γνώμη μου, είναι ένας αναστοχασμός και της δικής του προσωπικής διαδρομής και, αν θέλετε, να το πω, της γενιάς του. Και εννοώ, στις σελίδες αυτές του 20ου αιώνα θα βρει, και το λέει ένας άνθρωπος εγώ που παρακολουθώ τα κείμενά του, θα βρει παλιότερα κείμενά του, θα βρει παλιότερες σκέψεις του, θα βρει κομμάτια που γράφτηκαν ακόμη και σχετικά πρόσφατα. Όλα αυτά ξαναδουλεμένα όμως, ενταγμένα σε ευρύτερες σχέσεις, συνδεδεμένα με νέα ερωτήματα. Νομίζω ότι αυτό είναι και ένα πολύ μεγάλο κέρδος για εκείνον και για μας. Ο Αντώνης δεν φοβήθηκε ποτέ να αναθεωρήσει τη σκέψη του, να ξαναδεί τα μεγάλα ζητήματα αλλάζοντας τις οπτικές του. Και αυτό, κατά τη γνώμη μου, είναι ένα στοιχείο που χαρακτηρίζει ιδιαίτερα το βιβλίο του και το κάνει ένα πραγματικά εξαιρετικά σημαντικό βιβλίο, όχι μόνο για την ιστορία του 20ου αιώνα, αλλά για τη σημερινή συζήτηση. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, Βαγγέλη. Πρέπει να πω ότι γίνεται
χαμός. Εμείς το ζούμε εδώ και ώρα, το Facebook παρακολουθούν 800 άνθρωποι. Υπάρχει πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη να ακούγονται τέτοιες συζητήσεις δημόσια, το λέω και το ξαναλέω, και ευτυχώς που υπάρχει το ίντερνετ, γιατί αλλιώς θα ήμασταν σε μία αίθουσα 50 άνθρωποι, άντε 100. Λοιπόν, η πανδημία λοιπόν έχει και τα καλά της. Ευκαιρία. Τώρα είναι πολύ σημαντικό πράγμα. Έφυγε η Γαζή μαζί μας, θα μας μιλήσει για τις διασταυρώσεις. Τις διασταυρώσεις που κάνει στο βιβλίο του ο Αντώνης Λιάκος. Η Έφυγε Γαζή, καθηγήτρια στο Πανεπιστήμιο Πελοποννήσου, ιστορικός. Αγαπημένη, που θα είναι και στην υπερπαραγωγή, είπαμε, για το 2021. Με ακούτε, ευχαριστώ Μαριλένα πάρα πολύ. Αν με ακούτε, καλησπέρα σε όλους και όλες. Θέλω να ευχαριστήσω τα άσκη και για την ευγενική πρόσκληση και κυρίως να ευχαριστήσω και τον συγγραφέα, τον Αντώνη Ηλιάκο, έναν εμπνευσμένο δάσκαλο. Όπως ανέφερε και ο Βαγγέλης ο Καραμανολάκης, είμαστε όλοι και όλες μαθητές και μαθήτριές του. Αλλά δεν νομίζω πως είμαστε μόνο εμείς που είμαστε εδώ σήμερα. Έχω την εντύπωση, βλέποντας τις εκατοντάδες κυριολεκτικά των ανθρώπων που συμμετέχουν στην εκδήλωση, ότι εμείς απλώς εκπροσωπούμε μία πολύ μικρή μερίδα των ανθρώπων που μαθήτευσαν κοντά στον Αντώνη στην ιστορία και που έμαθαν πάρα πολλά στη διασταύρωσή τους μαζί του. Αν ήθελα να δώσω ένα τίτλο στη σημερινή μου παρέμβαση, θα έλεγα «Ο ελληνικός 20ος αιώνας του Αντώνη Λιάκου, μια ιστορία διασταυρώσεων». Μέσα από ανσαρίτες, αυσάρους, απτάλιδες, τενεσούριδες, αρμάνους, αλλά και μουατζίριδες. Μέσα από αγρότες και αγρότησες, πλανόδιους, αγωγιάτες, τεχνίτες και τεχνίτριες. Ο Αντώνης Λιάκος δίνει ήδη από το πρώτο κεφάλαιο του βιβλίου του το στίγμα ενός έργου, αλλά και ενός αιώνα που ξεκινάει εκεί γύρω στους Βαλκανικούς και στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, μέσα σε μια μακρά διαδικασία αναδιαμόρφωσης της Ευρώπης, των συνόρων, των ορίων που ενώνουν αλλά και που χωρίζουν και που καθόρισαν την πορεία της Ελλάδας και των Ελλήνων στο δικό τους, αλλά και στο δικό του 20ο αιώνα. Ιστορίες φαινομενικά σύνδετες αρχικά σε διπλώματα παράλληλα μέχρι να συναντηθούν οι πρωταγωνιστές και οι πρωταγωνίστριές τους. Άνθρωποι και ασθένειες ταξιδεύουν στη διάρκεια του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου με τα ίδια τρένα, τα ίδια καράβια. Κατεβαίνουν στους ίδιους σταθμούς, πίνουν το ίδιο νερό, σταματάνε στα ίδια λιμοκαθαρτήρια. Χολέρα, τύφος, δυσεντερία, ισπανική γρίπη συναντιούνται με νέους άνδρες στα στρατεύματα, με γυναίκες και παιδιά, πρόσφυγες και μετακινούμενους πληθυσμούς σε προσφυγογειτονιές και συνοικισμούς, μέσα σε δεδαλώδεις διαδρομές που συναρθρώνουν τη ζωή και το θάνατο. Καθώς οι πόλεμοι συνεχίζονται ένας πίσω από τον άλλο, τα σύνορα ξαναχαράζονται και οι άνθρωποι ξεριζώνονται. Σε αυτό το πρώτο μέρος της ιστορίας του, ο Αντώνης αφηγείται την κοσμογονία της πολεμικής δεκαετίας 1912-23 και ο αναγνώστης και η αναγνώστρια του ελληνικού 20ου αιώνα του Λιάκου βρίσκονται συνεχώς μπροστά σε συνδεδεμένες και διασταυρούμενες ιστορίες μιας εποχής όπου οι ατέρμονοι πόλεμοι, τα προσφυγικά ρεύματα, οι μεταβολές στη γεωγραφία επιδρούν καθοριστικά όχι μόνο στο πώς αναδημιουργείται η Ελλάδα και η κοινωνία της στις αρχές του 20ου αιώνα, δηλαδή Βαλκανικοί πόλεμοι, νέες χώρες, το βάρος του διχασμού, η μικρασιατική εκστρατεία, η καταστροφή και η ανταλλαγή των πληθυσμών, η προσφυγική εμπειρία,
αλλά επίσης ο Αντώνης αφηγείται πώς μέσα από ποιες κλίμακες και νοητικές κατηγορίες αυτή η χώρα βλέπει τον εαυτό της και αυτή η κοινωνία. Η σχέση με τις μεγάλες δυνάμεις του Πρώτου Παγκόσμιου Πολέμου, ο διχασμός, το τραύμα της προσφυγικής εμπειρίας, ο εκτοπισμός και η μετακίνηση, η επιρροή μεγάλων γεγονότων όπως η Ρώσικη Επανάσταση, οι τρόποι και τα μοντέλα διακυβέρνησης, οι δημόσιες πολιτικές και οι μετασχηματισμοί του κράτους. Στη διασταυρούμενη ιστορία που αποπειράται ο Αντώνης Λιάκος δεν υπάρχουν τα αυστηρά οριοθετημένα μεγέθη της συγκριτικής ιστορίας όπου πρωταγωνιστούν συνήθως οι χώρες ή τα εθνικά κράτη, ούτε η ιεραρχημένη αρχιτεκτονική μιας ιστορίας των μεταφορών, αυτό που θα λέγαμε transfers. Αυτό που είναι ενδιαφέρον σε αυτή την ιστορία του Αντώνη Λιάκου είναι ότι δεν υπάρχει κάτι που είναι ήδη εκεί, σε εισαγωγικά. Αντίθετα, όλο το πρώτο μέρος του ελληνικού 20ου αιώνα του Αντώνη Λιάκου, χυτεύοντας και ρυθμίζοντας, όπως το λέει, αποτυπώνει μια πυκνή διαδικασία στο εσωτερικό της οποίας οι διασταυρώσεις των λαών, των προσφύγων, των ασθενειών, των μοντέλων διακυβέρνησης διαμορφώνουν τα ίδια τα ιστορικά υποκείμενα και σηματοδοτούν την υπόστασή τους και την πορεία τους ακριβώς στο σημείο της τομής που φτιάχνει η κοσμογονία του αρχόμενου 20ου αιώνα. Η διασταύρωση με τα μεγάλα ιστορικά ρεύματα, η διατομή, η παύση στο χρόνο που αποτελούν οι οριακές ιστορικές εμπειρίες, όπως η Μεγάλη Πόλεμη και η Προσφυγιά, κυριολεκτικά στέκονται στη βάση της λογικής της ιστορίας που νομίζω πως έχει κατά νου συγγραφέας. Στο σημείο αυτής της τομής δεν υπάρχει μια μονοδιάστατη διαδικασία που ομογενοποιεί την ιστορία. Υπάρχουν πολλές και μεγάλες και μικρές τονικότητες, πολλοί αναβαθμοί, πολλές εσωτερικές χρονικότητες, πολλές περίπλοκες διαδρομές που μετασχηματίζουν τις ζωές των ανθρώπων, των κοινωνιών και των χωρών. Μία από τις μεγάλες δυσκολίες στη διασταυρούμενη ιστορία περιλαμβάνει εκείνη που αφορά, και εδώ μεταφράζω τον όρο «Histoire croisée» ή «Entangled history». Μια λοιπόν μεγάλη δυσκολία είναι εκείνη που αφορά την ίδια τη θέση του παρατηρητή, καθώς η διαδικασία της ιστορικοποίησης ενδέχεται να προκαλέσει έντονες συγκρούσεις ανάμεσα σε διαφορετικές ιστορικές λογικές, ανάμεσα στη διαχρονία, τη συγχρονία και την ιστορική στιγμή, το συμβάν. Το βιβλίο του Αντώνη στέκεται πολύ στοχαστικά ανάμεσα σε αυτές τις διαφορετικές λογικές και τις διαφορετικές χρονικότητες, φτάνοντας μέχρι το πολύ πρόσφατο παρόν. Διασταυρώνεται εδώ ο συγγραφέας, δεινός μελετητής της ιστορίας, της ιστοριογραφίας άλλωστε, και της ιστορικής κουλτούρας, με μια παλιότερη παράδοση ιστορικής σκέψης, που δεν περιχαράκωνε την εγκυρότητα της σκέψης και της γνώσης σε ένα συγκεκριμένο, για την ιστορία πάντοτε μιλάω, σε ένα συγκεκριμένο συνήθως μακρινό παρελθόν και δεν κατανοούσε ως αντικειμενικότητα την απόσταση. Αντίθετα, ο ελληνικός 20ος αιώνας του Αντώνη Λιάκου κυλάει κυριολεκτικά μέσα στον 21ο, ενώ οι βαθιά μπλεγμένες και συνυφασμένες ιστορίες του αποτυπώνουν μια υπόγεια διαρκή εναλλαγή θέσεων του αντικειμένου με το υποκείμενο της έρευνας και της γραφής. Ο κόσμος της εθνικοφροσύνης στη μεταπολεμική και μετεμφυλιακή Ελλάδα, ο κόσμος της αναμόρφωσης, της επιτήρησης και της τιμωρίας, αναδεικνύεται μέσα από τις μυριάδες ιστορίες εξόριστων, περιορισμένων, καταπιεσμένων ανυπότακτων εφήβων προς αναμόρφωση, μειονοτικών, εκλείστων, φακελωμένων, όπου η στέρηση της ελευθερίας γίνεται η καταλυτική παράμετρος της ζωής και της ιστορίας του καθενός και της καθεμίας. Μικρό μέρος κρατάει εδώ η δικτατορία των συνταγματαρχών, αλλά δεν με εξέπληξε. Νομίζω πως οι χρονικοί καθορισμοί και τα επίπεδα αυτής της διαδικασίας φαίνεται να είναι πολύ βαθύτερα
στην ιστορική και πολιτική σκέψη του Αντώνη Λιάκου. Στο πανηγύρι της Δημοκρατίας, όπως ονομάζει το κεφάλαιο για την πρώτη περίοδο της μεταπολίτευσης, το κεφάλαιο 6, σχεδόν εγκαταλείπεται αυτό που θα λέγαμε παλιότερα το ιερό σχίσμα υποκειμένου και αντικειμένου στην ιστορική γραφή, για να αποτυπωθεί το μοσαϊκό μιας απελευθέρωσης που δεν σημάδεψε μόνο την πρώτη φάση της ελληνικής μεταπολίτευσης, αλλά διασταυρώθηκε ξανά με τα Long 60s και την αποφυλάκηση από τον κόσμο του μετεμφυλιακού αυταρχισμού και του πατερναλισμού, από τη χώρα της εθνικοφροσύνης. «Φτούξ ελευθερία» θα μπορούσε να ήταν ο τίτλος αυτού του κεφαλαίου. Στην πιο πρόσφατη ιστορία, οι ελληνικοί μετασχηματισμοί διασταυρώνονται με τη δυναμική της ευρωπαϊκής ενοποίησης, της παγκοσμιοποίησης, των πολιτικών, κοινωνικών και ταυτοτικών αναζητήσεων που αυτές οι διασταυρώσεις προκάλεσαν και ενεργοποίησαν μέχρι την εποχή της κρίσης. Ο πληθυντικός και πολυεπίπεδος χαρακτήρας του έργου, στο οποίο κρατάει, νομίζω, κεντρική θέση η κοινωνική ιστορία. Να θυμίσω ότι ο Αντώνης Λιάκος έχει γράψει μερικά κλασικά κείμενα, κλασικές μελέτες πάνω σε αυτό το πεδίο, με κορυφαία, θα έλεγα, τη μελέτη του «Εργασία και πολιτική» στην Ελλάδα του Μεσοπολέμου. Εδώ, λοιπόν, αναδύεται στη διαρκή διασταύρωση των ιστορικών εξελίξεων με τους τρόπους που οι Έλληνες και οι Ελληνίδες βλέπουμε το παρελθόν μας. Όχι μόνο μέσα από την επιστημονική ιστοριογραφία, αλλά και μέσα από ένα ευρύ πεδίο πολιτισμικών αντιλήψεων, πρακτικών και κωδίκων που περιλαμβάνουν τα ιστορικά τραύματα, τις μνήμες της προσφυγιάς, των πολέμων και των διχασμών, τις ιστορίες της ελληνικότητας στη διάδρασή τους με το βλέμμα των άλλων, των Ευρωπαίων, των Δυτικών, αλλά και στην πολύ μεγάλη εξακτίνωσή τους στην τέχνη, την ποίηση, τη λογοτεχνία, τη μουσική. Το βιβλίο δεν παλεύει να ξετυλίξει ένα και μοναδικό νήμα ιστορίας του 20ου αιώνα. Με πολλούς τρόπους θα έλεγα ότι κάνει ακριβώς το αντίθετο. Παλεύει να δείξει μια πολυπρισματική ιστορία σχέσεων και αλληλεπιδράσεων, βάζοντάς τις μέσα σε ένα κριτικό σχήμα που εμπεριέχει τα ίδια τα δρόντα και ζώντα υποκείμενα. Αναφερόμενη στο έργο της Γερτρούδη Στάιν, η Λουίζα Πασερίνη έγραφε για τον αυτοβιογραφικό αλλά ιστορικό λόγο που δίνει νόημα στην αφήγηση και στη ζωή, χωρίς να υποτάσσει τη μία στην άλλη. Το ταλέντο του είναι η ζωή του, η αξιοπρέπειά του, ότι ξέρει να την αφηγηθεί εκ βαθέων. Νομίζω πως το ίδιο ισχύει για την κοινωνική ιστορία των διασταυρώσεων που αφηγεί το Αντώνης στον ελληνικό 20ο αιώνα του. Καλό τάξιδος να είναι. Ευχαριστούμε. Του εύχομαι πολλές ιστορίες και για τον 21ο αιώνα. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πολύ την Έφη Γαζή. Και συνεχίζουμε με την Ιωάννα Λαλιώτου. Θα αφηγείται και ήταν στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Ιστορικός, Ιωάννα. Μας ακούς? Καλησπέρα, μια χαρά. Ιωάννα, θα μας μιλήσεις για διασταυρώσεις κι εσύ, έτσι, για το ελληνικό... Ο Αντώνης μας παροτρύνει να μιλάμε για διασταυρώσεις συνέχεια, για διάφορα διά, εν πάση περιπτώσει. Λοιπόν, καλησπέρα σας. Είναι πολύ μεγάλη χαρά που είμαστε απόψε εδώ. Εγώ δεν θα συμφωνήσω με τη φίλη μου, τη Μαριλένα. Από την αρχή ξυνίστηκα που αυτή η εκδήλωση είναι διαδικτυακή. Γιατί, εντάξει, νομίζω αρκετοί από εμάς το αισθανόμαστε. Όταν βλέπεις τόσο φιλικές και ωραίες φυσιογνωμίες στις μικρές οθόνες, εγώ τουλάχιστον σκέφτομαι τι ωραία που θα ήταν να είμαστε παρέα τώρα και να συνεχίζαμε. Ναι, και είμαστε ένα στάδιο, γιατί είναι πάρα πολύ αυτή τη μεταξύ. Λοιπόν, θα ξεκίναγα τα σχόλια που έχω σήμερα, κάνοντας και εγώ αναφορά στη μαθητεία μας, τον Αντώνη και τα λοιπά. Άκουσα τους φίλους ήδη να το κάνουν, αλλά γνωρίζοντας πολύ καλά τον Αντώνη, ξέρω ότι τα ακούει αυτά και ξυνίζεται λίγο τώρα. Γιατί, εντάξει, μαθητεία και αυτά... Αυτά συνήθως τα λέμε όταν κάποιος είναι μάλλον παροπλισμένος επιστημονικά, κοινωνικά και πολιτικά. Εγώ θα έλεγα ότι με τον Αντώνη έχουμε ζήσει πολλές και πολλοί από εμάς εδώ μία μακροχρόνια
πολυδεκαετή πια, έτσι, συνεργασία. Μέρος της οποίας της συνεργασίας ήταν και η μαθητεία μας. Και εγώ διαβάζοντας αυτό το βιβλίο, το ξαναθυμήθηκα αυτό, γιατί είναι και το θέμα του τέτοιο, είναι και το εύρος του τέτοιο, αλλά είναι και ο τρόπος με τον οποίο είναι γραμμένο. Και θέλω να το μοιραστώ αυτή την εμπειρία μαζί σας. Εγώ διαβάζοντας το βιβλίο, είδα αυτό που είπε ο Βαγγέλης προηγουμένως, κομμάτια από άλλα βιβλία, κομμάτια από σκέψεις, από συζητήσεις με τον Αντώνη που τις έχουμε ξαναζήσει και σε άλλα συγγραφικά συγκείμενα. Άρα μία συνέχεια και μία ζήμωση της σκέψης που είναι σαν να διαβάζει κανείς από το ένα βιβλίο του Αντώνη στο άλλο, να μην σταματάει, να συνεχίζει. Είναι λίγο σαν sequel δηλαδή, ακόμα και αν τα θέματα είναι τελείως διαφορετικά, όπως από την ουτοπία, για παράδειγμα, στον ελληνικό 20ο αιώνα. Αλλά αυτό το οποίο με εντυπωσίασε έτσι σαν βίωμα ανάγνωσης ήταν επίσης ότι κανείς αισθάνεται ότι διαβάζει κομμάτια και δικών του σκέψεων και σκέψεων συναδέλφων και συνεργατών πολλών, πολλούς από τους οποίους και πολλές από τις οποίες τις βλέπω σήμερα εδώ. Και νομίζω ότι αυτό είναι μια κατάκτηση και της προσφοράς του Αντώνη στην ελληνική ιστοριογραφία και στην ιστορική εκπαίδευση στην Ελλάδα, αλλά και είναι και μια κατάκτηση της ακαδημαϊκής ιστορικής κοινότητας στην Ελλάδα. Ότι βλέπουμε τις συζητήσεις μας, βλέπουμε τα λόγια μας ή τις σκέψεις μας μαλαγμένα, μετουσιωμένα, σε διάλογο πάντα, μέσα σε βιβλία σαν και αυτό, σε εμβληματικά βιβλία όπως αυτό. Αυτά τα λόγια έτσι εισαγωγικά. Δεν θα πω πολλά και δεν θέλω να επαναλάβω πράγματα τα οποία είπαν οι συνάδελφοι. Θα έχουμε ίσως τη δυνατότητα να το ξαναδούμε αυτό και στη συζήτηση μετά. Θέλω να πω όμως άλλο ένα πράγμα εισαγωγικά, ότι με έχει εντυπωσιάσει ήδη στην σύντομη ζωή αυτού του βιβλίου, δηλαδή όσο έχει κυκλοφορήσει, ότι το έχω δει να διαβάζεται και το έχω δει προσωπικά έτσι, και στα ράφια και στα γραφεία πολλών ανθρώπων που δεν είναι ιστορικοί, που αγαπούν την ιστορία ή διαβάζουν την ιστορία ή είναι περίεργοι για την ιστορία του 20ου αιώνα, που δεν ανήκουν σε ένα πολιτικό χώρο. Το έχω δει σε πολλά ράφια και γραφεία, πρέπει να σας πω, ανθρώπων από όλες τις πολιτικές πεπιθήσεις και νομίζω ότι αυτό είναι ένα βιβλίο το οποίο θα γίνει σημείο αναφοράς για, όχι μόνο για την επιστημονική κοινότητα, αλλά για το αναγνωστικό κοινό της Ελλάδας. Και νομίζω ότι είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό, γιατί λίγα βιβλία από αυτά που γράφουμε εμείς τουλάχιστον το καταφέρνουν αυτό. Προσπάθησα να μαζέψω λίγο τις σκέψεις μου για το βιβλίο αυτό σε κάποια ζητήματα που έτσι μένα με τραβάνε περισσότερο ή που αισθάνθηκα ότι είχα να πω δύο λόγια παραπάνω. Δεν θα μιλήσω τόσο πολύ για τις διασταυρώσεις. Νομίζω η Έφη μας τα είπε εξαιρετικά πάνω σε αυτό. Εγώ μπήκα να ξανασκεφτώ τι σημαίνει σήμερα μετά από όλα αυτά που έχουμε κουβεντιάσει και έχουμε γράψει και έχουμε διαβάσει τις τελευταίες δεκαετίες. Πώς γράφει κανείς σήμερα πάλι ή αλλιώς επί της ουσίας μια εθνική ιστορία. Νομίζω ότι είναι πολύ σημαντικό ότι ο τίτλος του βιβλίου δεν είναι η Ελλάδα του 20ου αιώνα ή η ελληνική ιστορία, ας πούμε, στον 20ο αιώνα, αλλά είναι ο ελληνικός 20ος αιώνας. Δηλαδή πάει να μας μπερδέψει γύρω από την εθνικότητα, ας πούμε, και την ελληνικότητα του πράγματος, αλλά παραμένει εκεί. Πώς γράφει λοιπόν κανείς μία εθνική ιστορία σήμερα? Εδώ έχουμε μία ιστορία εθνικής συγκρότησης, εθνικής ανάπτυξης, μίας χώρας. Μίας χώρας που γίνεται λίγο σαν ο φακός μέσα από τον οποίο μπορείς να δεις παγκόσμια φαινόμενα ή διεθνή φαινόμενα, εξαρτάται πώς θα τα πάρει κανείς. Με ξαναέβαλε να σκεφτώ και αναφέρει κάποια από αυτά ο Αντώνης και στην εισαγωγή του βιβλίου του τις διάφορες μεταβάσεις και τους μετασχηματισμούς από τους οποίους έχουν περάσει πολλοί ιστορικοί και έχουν περάσει αρκετοί από εμάς ως προς το πώς αντιλαμβανόμαστε τη σχέση του εθνικού με το διεθνές και με το πλανητικό. Περάσαμε από αυτήν την περίοδο που ασκήσαμε κριτική και αυτή την κριτική υπάρχει και μέσα στο βιβλίο αυτό των παρατακτικών θεωρήσεων της εθνικής ιστορίας, δηλαδή ότι βλέπουμε τις εθνικές ιστορίες με κόμματα, ελληνική, ιταλική, ισπανική κτλ. Άρα θα μπορούσαμε να έχουμε κόμματα εδώ και να έχουμε τον ελληνικό, τον ισπανικό, τον ιταλικό 20ο αιώνα. Περάσαμε σε μία πρόταση, σε μία τάση συγκριτικών
προσεγγίσεων μεταξύ αυτών των παρατακτικών θεωρήσεων, προσπαθώντας να εντοπίσουμε συγκλήσεις και αποκλίσεις μεταξύ εθνικών ιστοριών. Θα μπορούσαμε δηλαδή εδώ να έχουμε, και ο Αντώνης το έχει κάνει αυτό το συγκριτικό σε άλλα βιβλία του πολύ παλαιότερα, συγκρίσεις μεταξύ εθνικών λοιπόν αφηγημάτων και εθνικών ιστοριών πάνω σε συγκεκριμένα θέματα. Εδώ δεν έχουμε ούτε το ένα ούτε το άλλο. Δηλαδή δεν έχουμε ούτε μία εθνική ιδιοστατική ας πούμε ιστορία στον 20ο αιώνα, δεν έχουμε μία παρατακτική θεώρηση, δεν έχουμε συγκριτικές προσεγγίσεις, τουλάχιστον με την έννοια την κλασική της συγκριτικής ιστορίας. Έχουμε μία εθνική ιστορία, διότι παραμένει εντοπισμένη σε αυτά που συμβαίνουν στο συγκεκριμένο αυτόν τόπο. Με αυτή την έννοια την έλεγα και τοπική ιστορία, μάλλον χωρική ιστορία, γιατί είναι η ιστορία ενός χώρου στον 20ο αιώνα. Ενταγμένη όμως με τέτοιο οργανικό τρόπο στο διεθνές πλαίσιο, σε κάθε σελίδα αυτού του βιβλίου, που επί της ουσίας νομίζω μας φέρνει μπροστά σε ένα νέο είδος εθνικής ιστορίας, το οποίο έχει ενσωματώσει πολλούς από τους θεωρητικούς, αλλά κυρίως και από τους ερμηνευτικούς προβληματισμούς και τα ζητούμενα της βιογραφίας. Τις τελευταίες δεκαετίες. Όχι, τα τελείωσα. Αυτά τα έφτιαξα, τα κατάψυξα. Τώρα τα επόμενα θα πάρουμε μεθαύριο και θα δω πού θα τα χώσω μέσα στην κατάψυξη που είναι πάνω στο παλιούρι. Τώρα θα ακολουθούμε αυτή η διάλεξη στο ίντερνετ. Τώρα με ακούτε, Μαριλένα, με ακούτε? Είναι μια παρεμβολή, παρέμβαση. Εντάξει, κάποιος έχει ξεχάσει το μικρόφωνο. Να κλείσουν τα μικρόφωνα. Χριστό, κλείστα εσύ καλύτερα όλων. Το δικό μου το κλείσεις, γιατί θέλω να πω κάτι άλλο. Λοιπόν, διαβάζω... Σε σκεφτόμουν. Ήθελα να ακούσω και αυτή, γιατί είμαι τώρα εδώ από τις 7 η ώρα και ακούω αυτή τη συγκεκριμένη... Σας ακούμε, κυρία. Το έχω αγοράσει εδώ και ακούω τώρα στο ίντερνετ. Γίνεται μία παρουσίαση. Θα αύριο. Ωραία είναι και αυτά. Ωραία. Εγώ το άνοιξα το μικρόφωνο μου τώρα, άρα τώρα με ακούτε. Ωραία. Σας έλεγα λοιπόν ότι αυτό τον προβληματισμό τον εκθέτει ο Αντώνης έτσι και στην εισαγωγή του βιβλίου. Σας διαβάζω, γιατί εμένα μ' αρέσει να διαβάζω έτσι στις παρουσιάσεις μας, σελίδα 24, που λέει και παραθέτω. Εκείνο όμως που θέλω να τονίσω είναι ότι τα περιβάλλοντα μέσα στα οποία εγγράφεται, διασταυρώνεται ή παγιδεύεται μια ιστορία, μ' άρεσε πάρα πολύ η επιλογή αυτής της λέξης παγιδεύεται εδώ, δεν είναι δεδομένα, αλλά δημιουργούνται, αποκτούν σημασία, ενεργοποιούνται και αποκτούν βάρος μέσα από την ιστορική δράση. Η κατάλληλη λέξη που μπορεί κανείς να δανειστεί από τους τραπεζίτες είναι ότι μοχλεύονται. Μία εθνική ιστορία δηλαδή εξαρτάται από το περιβάλλον της, όμως αυτό το περιβάλλον δεν είναι δεδομένο. Μοχλεύεται. Αυτή η μόχλευση του περιβάλλοντος συνιστά τη δυναμική της ανταλλαγής της ύλης ανάμεσα στην εθνική ιστορία και στον κόσμο που την περιβάλλει. Νομίζω ότι όταν διαβάζουμε στις επόμενες σελίδες τις αναφορές του Αντώνη σε διάφορες φάσεις και περιόδους της ιστορίας του 20ου αιώνα σε αυτή τη χωρική, την εντοπιότητα τελικά της Ελλάδας, παρακολουθούμε, τουλάχιστον εγώ έτσι αισθάνθηκα, αυτό το είδος της δυναμικής ανταλλαγής της ύλης. Δυναμικής ανταλλαγής της ύλης ανάμεσα στην εθνική ιστορία και τον κόσμο. Και αυτή η ανταλλαγή της ύλης, και νομίζω θα συμφωνήσω απόλυτα με πολλά από αυτά που είπε η Εφη, αυτή η ανταλλαγή της ύλης είναι υλική τελείως, δηλαδή περιγράφεται, και αυτή είναι και η αίσθηση που αποπνέει το βιβλίο, περιγράφεται μέσα από διάφορες αναφορές σε φαινόμενα συνεχούς κίνησης. Ο χώρος αυτός, ο ελληνικός, του ελληνικού 20ου αιώνα, που ζωγραφίζεται από τον Αντώνη στα διάφορα κεφάλαια αυτού του βιβλίου, εμένα μου έδωσε την εντύπωση ότι είναι ένας κόσμος σε συνεχή κίνηση. Δεν στέκεται πουθενά ακίνητη αυτή η ιστορία που μας λέει ο Αντώνης, είτε αυτό είναι μετακινήσεις πληθυσμών, και είναι πολλές οι μετακινήσεις πληθυσμών, εσωτερικές, εξωτερικές, μεταναστεύσεις, προσφυγικό, εξορίες, οικονομικές, τα πάντα. Έχουμε λοιπόν ένα κόσμο σε κίνηση, μετακινήσεις πολλαπλών πολλών ειδών.
Και σε τέτοιο βαθμό, όταν φτάνει κανείς στο τέλος αυτού του βιβλίου, νομίζω ότι ένα από τα πράγματα τα οποία εντυπώνεται στο μυαλό είναι ότι η κινητικότητα και η κίνηση είναι τελικά μια κανονικότητα της ιστορίας. Και αυτό μου άρεσε πάρα πολύ, γιατί είναι ένα παράδοξο σε σχέση με τις παραδεδομένες αντιλήψεις που έχουμε για την ιστορία και για την εθνική ιστορία, ότι η εθνική ιστορία είναι η ιστορία ενός ριζώματος της πολιτικής, της κοινωνίας, του πολιτισμού στον τόπο. Εδώ έχουμε μία ιστορία του τόπου, ο οποίος όμως τόπος αυτός δεν είναι τόπος με ρίζες, είναι τόπος συνεχούς μετακίνησης. Η μετακίνηση και η κινητικότητα είναι μία κανονικότητα της ιστορίας. Αυτό αποπνέει σε όλες τις σελίδες αυτό το βιβλίο και εμένα αυτό μου άρεσε πάρα πολύ. Εξάλλου είμαι από τους ανθρώπους, όπως ξέρετε, που λέω συνέχεια και στους φοιτητές, φοιτήτρες και στους συναδέλφους, ότι ίσως αν υπάρχει μία κανονικότητα στην ιστορία τελικά, είναι η κίνηση και η μετακίνηση και ότι δεν θα είχαμε ποτέ ιστορία, τουλάχιστον όπως την ξέρουμε, αν οι άνθρωποι γεννιόντουσαν και πεθαίνανε εξ ορισμού στο ίδιο μέρος. Και νομίζω ότι εδώ έχουμε λοιπόν μια εθνική ιστορία σε έναν ολόκληρο αιώνα, η οποία όμως είναι η κανονικότητά της, είναι η συνεχής κίνηση, ο αναβρασμός. Και καταλήγω στο τρίτο σημείο που θα ήθελα να αναφερθώ προς το παρόν. Διάβασα με πάρα πολύ ιδιαίτερο ενδιαφέρον και με περιέργεια τα τελευταία κεφάλαια του βιβλίου, τα κεφάλαια δηλαδή που αφορούν τις πιο σύγχρονες και κοντά σε εμάς περιόδους. Και το διάβασα με ιδιαίτερο ενδιαφέρον, γιατί και εδώ νομίζω ότι έχουμε να κάνουμε με μία τόλμη και με έναν ιστοριογραφικό πειραματισμό. Ο 20ος αιώνας, αυτός ο ελληνικός, που περιγράφεται στις σελίδες και αναλύεται στις σελίδες αυτού του βιβλίου, είναι, για να θυμίσω στους φίλους μου που ασχολούνται περισσότερο με το 19ο αιώνα, μου έδωσε την εντύπωση ότι είναι ένας μακρύς 20ος αιώνας και αυτός. Μακρύς ο 19ος, μακρύς και αυτός ο 20ος αιώνας. Είναι ένας αιώνας ο οποίος ξεκινάει ίσως και λίγο πιο πριν από την συμβατική έναρξή του και φαίνεται να συνεχίζεται και μετά από την λήξη την ημερολογιακή του 20ου αιώνα. Μου άρεσε αυτή η εικόνα του μακρύ ιστορικού 20ου αιώνα, γιατί στις προηγούμενες και πιο παραδοσιακές, αν θέλει κανείς να πει, βιβλιογραφικές καταθέσεις για την ιστορία του 20ου αιώνα, συνήθως ο 20ος αιώνας είναι ένας μικρούλης 20ος αιώνας, γιατί αρχίζει λίγο αργά, συνήθως μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, και με τη συστολή που χαρακτηρίζει την ιστοριογραφική προσέγγιση, σταματάει και πολύ νωρίς, σχεδόν πριν τελειώσει ημερολογιακά ο 20ος αιώνας της αφηγής μας. Εδώ λοιπόν έχουμε κάτι άλλο και νομίζω ότι είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό εγχείρημα αυτό και μια πάρα πολύ σημαντική αναμέτρηση, ένα στίχημα. Έχουμε την απόπειρα συγγραφής της ιστορίας του παρόντος. Τι είναι η ιστορία του παρόντος εδώ, όπως περιγράφεται, όπως σκιαγραφείται, αναδεικνύεται στα τελευταία κεφάλαια, είναι μία ανάλυση του σύγχρονου γίγνεσθε, αλλά όμως με τρόπο ιστορικό, με τρόπο που δεν θα μπορούσε να έχει γίνει με αυτόν τον τρόπο, παρά μόνο με τα εργαλεία και τις συνταγές και τα ματζούνια του ιστορικού. Σε κάθε σελίδα αυτών των τελευταίων κεφαλαίων που αναφέρονται στην βιωμένη εμπειρία των πιο νέων γενιών, και των πιο νέων γενιών από εμάς, δηλαδή στην πολύ σύγχρονη περίοδό μας, αναδεικνύονται συνέχεια, άλλοτε ρητά και άλλοτε υπόρρητα, νήματα της ιστορικής εξέλιξης, όχι σαν συνέχειες ή ασυνέχειες, νομίζω ξεπερνώντας αυτό το δίπολο της συνέχειας και της ασυνέχειας, θα έλεγα ένα μπόλιασμα ιστορικής εμπειρίας στο παρόν. Αυτά τα νήματα λοιπόν που έρχονται και μπολιάζουν το παρόν και που εγγράφονται στο σήμερα και εντάσσουν το παρόν, τελικά αυτό που ζούμε, στην χρονικότητα ενός μεγάλου 20ου αιώνα. Εγώ νομίζω ότι το βιβλίο αυτό ανοίγει ένα δρόμο για τη συγγραφή της ιστορίας του παρόντος, που δεν έχει αναπτυχθεί και είναι πάρα πολύ σημαντικός και νομίζω ότι θα δούμε και άλλα δείγματα γραφής, ελπίζω, και έρευνας προς αυτή την κατεύθυνση. Θα σταματήσω εδώ. Θα ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Αντώνη που μας χάρισε και αυτό το βιβλίο και να πω ότι θα περιμένω και το επόμενο που θα αναδιαπραγματευτεί πολλά από τα πράγματα που τίθενται εδώ. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ιωάννα, και συνεχίζουμε με το Μπολιμέρι Βόγλι, καθώς ο
το πρώτο μισό του 20ου αιώνα στιγματίστηκε από πολέμους και στην Ελλάδα και στον κόσμο ολόκληρο. Θα μας μιλήσει για το πώς το βλέπει αυτό ο Αντώνης, ο Πολ Μέρις Βόλς, ο οποίος όλοι ξέρουμε είναι expert στον εμφύλιο. Εγώ ξέρω ότι δεν θέλει πια να ασχολείται ούτε να ακούει τον εμφύλιο. Αλλά θα μας τα εξηγήσει. Έλα, Πολ Μέρι. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να συμμετέχω στην παρουσίαση του βιβλίου του Αντώνη. Είναι χαρά γιατί, πέρα από το ότι είναι ένα συναρπαστικό βιβλίο, όπως έχουν πει ήδη οι προηγούμενοι ομιλητές, είναι και μια ευκαιρία να μιλήσουμε άνθρωποι οι οποίοι έχουν μια σχέση πλέον αρκετών δεκαετιών. Μια σχέση, θα έκανε ένας που διαμορφώθηκε από διαφορετικές θέσεις. Δηλαδή, οι περισσότεροι συνδεθήκαμε, έπαιξε ο ρόλος, ο Αντώνης ένα ρόλο κόμβου, δηλαδή στην ουσία όλοι οι ομιλητές τουλάχιστον γνωρίστηκαν μέσω από τα σεμινάρια του Αντώνη Γιάκου και συνέχεια ακολούθησαν καθένας βέβαια τη δική του διαδρομή, αλλά είχαν και μία παράλληλη διαδρομή συνύπαρξης και συνεργασίας στην διοργάνωση συνεδρίων, στην έκδοση του περιοδικού Ιστορίων, σε άλλους θεσμούς. Και άρα είναι, θα έλεγα, μία σχέση, δεν θα την έλεγα ζωής, αλλά πάνω σε ένας μεγάλο μέρος της ζωής μας. Αυτή η οποία θα έλεγα σε αποτυπώνεται στο πάνελ της σημερινής παρουσίασης. Ήθελα να μιλήσω για το στη σημερινή μου παρέμβαση για τις δύο πολεμικές δεκαετίες, δηλαδή 12-22, 40-49, για δύο λόγους. Ο ένας είναι ότι, εντάξει, είναι αυτονόητο ότι είναι καθοριστικές στη διαμόρφωση του ελληνικού 20ου αιώνα. Και το δεύτερος είναι γιατί ο Αντώνης δεν έχει ασχοληθεί ξανά με αυτές τις δύο περιόδους. Έχει ασχοληθεί με τις επιπτώσεις του 22, στην Ελλάδα του Μεσοπολέμου, τις πρόσφυγες, την αποκατάσταση των προσφύγων, στο βιβλίο που ανέφερε και η κοινωνική εργασία στο Μεσοπόλεμο. Αλλά δεν είχε ασχοληθεί τόσο αυτό καθ' αυτόν τον πόλεμο. Και άρα είχα την περιέργεια, όταν ξεκίνησα να διαβάζω το βιβλίο, πώς ένα ιστορικό σημαντικό ούτως ή άλλως προσεγγίζει. Συγγνώμη, αλλά επειδή στέλνουν μηνύματα και μου στέλνουν και εμένα προσωπικά, δεν ακούγεσαι καλά. Θέλουν λίγο πιο δυνατά. Δεν ξέρω αν μπορεί να βοηθήσει ο Χρήστο. Δεν ξέρω αν εγώ κάνω κάτι. Δεν ξέρω πώς μπορώ εγώ να δυναμώσω το μικρόφωνο μου. Δεν ξέρω αν γίνεται έτσι. Για κάτω να δούμε. Είναι καλύτερα τώρα. Μπορώ να μιλά πιο δυνατά. Λίγο πιο δυνατά ακούγεσαι, ναι. Ωραία. Έλεγα λοιπόν ότι ήθελα να μιλήσω για αυτές τις δύο πολεμικές δεκαετίες και γιατί είναι πολύ σημαντικές για τη διαμόρφωση του ελληνικού 20ου αιώνα, αλλά και γιατί ο Αντώνης δεν έχει ασχοληθεί στις άλλες εξαιρετικές δουλειές που έχει κάνει με τον πόλεμο. Έχει ασχοληθεί ενδεχομένως με τις επιπτώσεις του πολέμου, αλλά όχι με τον πόλεμο αυτόν καθ' αυτόν. Και άρα ήθελα να δω με ποιο τρόπο ένας σημαντικός ιστορικός βλέπει, με ποια ματιά βλέπει αυτές τις δύο δεκαετίες. Άρα και επίσης γιατί αυτές οι δύο δεκαετίες καταλαμβάνουν ένα πολύ σημαντικό μέρος των πρώτων, θα κάνω αρκετές εκατοντάδες σελίδες στην αρχή του βιβλίου. Συνήθως οι δύο δεκαετίες που προανέφερα, δηλαδή 12-22, η δεκαετία των Βαλκανικών πολέμων, Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, διαστατικής εκστρατείας και καταστροφής και η άλλη δεκαετία 1941-1949, δηλαδή Ελληνοϊταλικός, κατοχή, αντίσταση και εμφύλιος, συνήθως εξετάζονται διαφορετικά. Δηλαδή, εξετάζονται ξεχωριστά, πιο σωστά, εξαιτίας των σοβαρών διαφορών που έχουν μεταξύ τους. Η πρώτη δεκαετία των πολέμων, οι πολεμικές συγκρούσεις σχετίζονται με τον εθνικισμό και την εδαφική επέκταση, με τη συμμετοχή της Ελλάδας στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο να είναι περιορισμένη, με την μεγιστατική εκστρατεία να καταλύσει μια καταστροφή και το καθεξής. Η δεύτερη δεκαετία πάλι είναι αρκετά διαφορετική, η δεύτερη πολεμική δεκαετία. Η χώρα για πρώτη φορά χάνει την ανεξαρτησία της και κατακτάται. Εμφανίζεται για πρώτη φορά ένα μαζικό κίνημα αντίστασης,
ξεσπά για πρώτη φορά ένας τόσο μεγάλος εμφύλιος πόλεμος και ούτε καθεξής. Και όλα αυτά άρα μας δίνουν την εικόνα ότι έχουμε να κάνουμε με δύο ξεχωριστούς πολέμους, με δύο ξεχωριστές δεκαετίες. Ωστόσο, το βιβλίο του Αντώνη, αν και εξετάζει αυτούς τους πολέμους, εννοείται σε διαφορετικά κεφάλαια, ο τρόπος με τον οποίο τους προσεγγίζει προκαλεί τον αναγνώστη να σκεφτεί πέρα από τις προφανείς διαφορές που έχουν αυτές οι δύο δεκαετίες. Να σκεφτεί κανείς τους δύο πολέμους, όχι τις δύο δεκαετίες, όχι συγκριτικά αλλά συνδυαστικά. Δηλαδή, να συσχετίσει τις δύο πολεμικές δεκαετίες για να αναζητήσει κάποια ερμηνευτικά σχήματα, όχι μόνο για τις συγκεκριμένες πολεμικές συγκρούσεις, αλλά και για να κατανοήσει τον πόλεμο συνολικά και για να το επεκτείνει ακόμα περισσότερο, να καταλάβει, θα έκανε ένας μέσα από τον τρόπο που προσεγγίζει ο Αντώνης αυτές τις δύο πολεμικές δεκαετίες, δεν μας προσφέρει ιδέες για να καταλάβουμε ή κλειδιά για να καταλάβουμε τον πόλεμο τον 20ο αιώνα, αλλά και για να καταλάβουμε, θα έκανε στις διαμορφωτικές δυνάμεις που λειτουργούν στη σύγχρονη ιστορία. Θα εξηγήσω, μάλλον θα γίνει σαφέστερο στη συνέχεια τι θέλω να πω. Ποια είναι αυτά τα ερμηνευτικά κλειδιά, τα οποία ο Αντώνης χρησιμοποιεί και όπως αναδύονται, θα λέγανε, από τη μελέτη των δύο πολεμικών δεκαετιών. Το πρώτο είναι το διεθνές πλαίσιο. Με έρευνα του Αντώνη να δει τις δύο πολεμικές δεκαετίες ως αναπόσπαστο κομμάτι μεγαλύτερων διεθνών συγκρούσεων. Δηλαδή να υιοθετήσει μια οπτική παγκόσμιας ιστορίας για να μελετήσει τους ελληνικούς εντός εισαγωγικών πολέμους. Αυτό είναι αναγκαίο όταν μιλάμε για πολέμους, αλλά ίσως δεν είναι και τόσο προφανές. Για να το θέσω κάπως αφοριστικά, κάθε πόλεμος είναι ένας διεθνής, τουλάχιστον στον 20ο αιώνα, ίσως και στον 19ο αιώνα, κάθε πόλεμος είναι ένας διεθνής πόλεμος. Και αυτό δεν αφορά μόνο τους διακρατικούς πολέμους, δηλαδή στην περίπτωση αυτή την οποία συζητάμε, τους Βαλκανικούς πολέμους ή τον Ελληνοϊταλικό πόλεμο, αλλά και τις ενδοελληνικές συγκρούσεις. Ας σκεφτούμε ότι ο εμφύλιος πόλεμος δεν μπορεί να ερμηνευθεί σωστά αν δεν ενταχθεί στο πλαίσιο του ψυχρού πολέμου. Ο Αντώνης στο βιβλίο τονίζει την διαπερατότητα ή την αλληλεξάρτηση μεταξύ του τι συμβαίνει εντός και εκτός της χώρας. Σε συνθήκες πολέμου και αυτή τη σχέση στην αλληλεξάρτηση του εντός και του εκτός πρέπει πάντα να λαμβάνουμε υπόψη μας. Ωστόσο, αυτή η διατύπωση και η διαπίστωση, μάλλον και σωστά, δεν είναι αρκετή. Αυτό που φαίνεται από τη μελέτη του Αντώνη, αυτή τη διεθνική, θα λέγαμε, προσέγγιση των πολέμων, είναι ότι ναι, πρέπει να το εντάξουμε τις ελληνικές συγκρούσεις, τις πολεμικές συγκρούσεις, τους ελληνικούς πολέμους σε ένα ευρύτερο διεθνές πλαίσιο, αλλά ταυτόχρονα σε αυτό το διεθνές πλαίσιο οι πρωταγωνιστές δεν είναι ισότιμοι. Πέρα από τις σχέσεις συμμαχίας ή πιο σωστά μέσω των σχέσεων συμμαχίας δημιουργούνται σχέσεις υπαγωγής, σχέσεις εξουσίας για τους πιο αδύναμους πρωταγωνιστές όπως η Ελλάδα. Είναι, όποιος διαβάζει το βιβλίο ή αν το γνωρίζει ενδεχομένως, στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο οι χώρες Αντάντ, Βρετανία και Γαλλία μεταχειρίζονται την Ελλάδα ως υποτελή. Κατέχουν ένα μεγάλο μέρος της Ελλάδας, αποβιβάζουν στρατεύματα, αποκλείουν το λιμάνι, αποβιβάζουν στρατεύματα στην Αθήνα και στην ουσία διώχνουν, αποκλείουν τον Ισθμό, διώχνουν, θα κάνεις με το ζόρι, έτσι το βασιλιά Κωνσταντίνο. Ενώ το ίδιο, αλλά με πιο, θα λέγανε, διακριτικό, με πιο λιγότερο εμφανή τρόπο, συμβαίνει και στη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου με την ενεργή εμπλοκή των ΗΠΑ στα ελληνικά πράγματα. Χρειαζόμαστε ένα νέο λεξιλόγιο για να περιγράψουμε αυτές τις σχέσεις υπαγωγής. Παλιότερα τα λέγαμε, χρησιμοποιούσαν την έννοια της ανεξαρτησίας και της εξάρτησης. Αλλά αυτές δεν μπορούμε να τις βάλουμε στην άκρη. Πρέπει να εντάσσουμε την ελληνική ιστορία σε ένα διεθνές πλαίσιο. Πρέπει να έχουμε μια διεθνική προσέγγιση των ελληνικών ή των όποιων συγκρούσεων ή ζητημάτων. Αλλά παρόλα αυτά πρέπει πάντα να έχουμε στο μυαλό μας και σε αυτό το υποδεικνύει. Έτσι ότι σε αυτό το διεθνικό πλαίσιο δημιουργούνται σχέσεις εξουσίας. Και θα λέει κανείς, για να προχωρήσω ακόμα παραπέρα, οι πολεμικές συγκρούσεις
εντείνουν αυτές τις σχέσεις εξουσίας. Το δεύτερο ερμηνευτικό κλειδί που προκύπτει το βιβλίο του Αντώνη είναι η κεντρικότητα που έχουν το κράτος και τα υποκείμενα στη μελέτη της βίας. Μέσα από την ανάγνωση του βιβλίου του Αντώνη είναι σαφές ότι προκύπτουν δύο βασικοί πρωταγωνιστές, δύο βασικά υποκείμενα της βίας. Ο πρώτος είναι το κράτος και οι μηχανισμοί του, δηλαδή κυρίως ο στρατός και δευτερευόντως οι άλλοι σχηματισμοί και μηχανισμοί όπως η χωροφυλακή, η αστυνομία, η εθνοφυλακή κ.ο.κ. Και το δεύτερο υποκείμενο, οι πρωταγωνιστής είναι, δεν μπορώ να πω καλύτερον όρο, οι ένοπλοι πολίτες, συνήθως χωρικοί, που στελεχών σώματα ατάκτων στον πρώτο παγκόσμιο πόλεμο και στους Βαλκανικούς πολέμους και ή στην Μικρασιατική Επιστρατεία ή τη ομάδα ανταρτών, αν μιλάμε για τη δεκαετία του 1940. Έχει ενδιαφέρον να συσχετίσει πάλι κανάς τον ρόλο αυτών των δύο πρωταγωνιστών. Στην πρώτη πολεμική δεκαετία, πρωταγωνιστικό ρόλο έχουν οι τακτικοί στρατοί και τα σώματα των ατάκτων παίζουν δευτερεύοντα ρόλο και επικουρικό ως προς το στρατό. Στη δεύτερη δεκαετία, δηλαδή τη δεκαετία του 1940, η εικόνα είναι αντεστραμμένη. Στη διάρκεια της κατοχής, πρωταγωνιστικό ρόλο παίζουν οι ομάδες ανταρτών, οι οποίοι μάχονται, ο Ελλάς, έτσι, το καλεξοχήν παράδειγμα, που μάχονται κατά των κατοχικών στρατευμάτων και στη συνέχεια, πλέον μετά την απελευθέρωση, μάχονται οι αντάρτες του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας εναντίον της χωροφυλακής και συνέχεια κατά του κυβερνητικού στρατού. Όλα αυτά όμως ενδιαφέρουν για δύο λόγους. Ο πρώτος είναι η ακατανόηση με τις μορφές της βίας. Και αυτό ο Αντώνης το κάνει αυτή τη σύνδεση πολύ, έτσι, θα έκανας, πολύ ξεκάθαρα. Η βία συνδέεται με τους φορείς της. Για να μελετήσουμε πρέπει να δούμε ποιος είναι ο φορέας της βίας. Η βία του κράτους ή του στρατού σε προηγούμενη περίπτωση συνήθως είναι οργανωμένη, μαζική, συστηματική, απρόσωπη. Αντίθετα, η βία των ατάκτων ή των ανταρτών είναι τοπική, έχει πάντα ή πολλές φορές συχνά προσωπική οικογενειακή διάσταση, έχει σχετική αυτονομία από την κεντρική εξουσία, την όποια κεντρική εξουσία που καθοδηγεί τον ένοπλο αγώνα και διαμορφώνεται από τα χαρακτηριστικά των ενόπλων και του αρχηγού τους. Ο δεύτερος λόγος που μας ενδιαφέρει να σχετίσουμε τη βία με τους φορείς είναι το ίδιο το κράτος. Όπως έχει γράψει πολύ ωραία, έτσι, κάπως αφοριστικά ο Τίλη, οι πόλεμοι διαλύουν ή συγκροτούν κράτη. Σε συνθήκες διάλυσης του κράτους, όπου το μονοπόλιο της βίας σφεντερίζονται διαφορετικοί και ανταγωνιστικοί φορείς, τότε η βία μπορεί να πάρει πραγματικά τεράστιες διαστάσεις, όπως συμβαίνει στις συνθήκες κατάρρευσης του μικρασιατικού μετόπου ή όπως συμβαίνει στη διάρκεια της κατοχής δεκατά τα χρόνια 43-44. Η τρίτη έννοια κλειδί που μας ενδιαφέρει και έχει κεντρική θέση στο βιβλίο του Αντώνη είναι η μηχανική του πολέμου. Όλοι οι ιστορικοί συμφωνούν ότι ο δεύτερος παγκόσμιος πόλεμος ήταν ένας ολοκληρωτικός πόλεμος. Αλλά οι απαρχές αυτού του ολοκληρωτικού πολέμου βρίσκονται στην πρώτη πολεμική δεκαετία, στους Βαλκανικούς πολέμους. Από εκεί, στους Βαλκανικούς πολέμους, ξεκινά η λογική του ολοκληρωτικού πολέμου. Και βέβαια συνεχίζεται στα εδάφη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας από το 1915 και μετά. Τι σημαίνει αυτό? Ότι η διάκριση μεταξύ στρατιωτών και αμάχων πάβει να υφίσταται, καθώς οι άμαχοι μετατρέπονται σε στόχο των στρατιωτών ή οι ίδιοι οι άμαχοι εξοπλίζονται, δηλαδή γίνονται ένοπλοι και συμμετέχουν στον πόλεμο. Ο πόλεμος, όπως γράφει κάπου ο Αντώνης, στο βιβλίο του είναι κατεξοχήν βιοπολιτική. Αφορά τον έλεγχο του πληθυσμού και του εδάφους, θα μπορούσα να προσθέσω. Αυτό σημαίνει ότι δεν μπορούμε να δούμε τις στρατιωτικές επιχειρήσεις, μπορούμε να δούμε τον πόλεμο ξέχωρα από την κοινωνική μηχανική του. Δηλαδή, τον τρόπο με τον οποίο οι εμπόλεμοι μεταχειρίζονται τον πληθυσμό. Η ιστορία του πολέμου
είναι πέρα από τα μέτωπα, τις μάχες, την τακτική που ακολουθεί ο κάθε στρατός, η ιστορία του πολέμου είναι η ιστορία εκτόπισης, εκδίωξης, εγκλεισμού σε στρατόπεδα, είναι η ιστορία αντιπίνων και εθνοκάθαρσης, όπου στοχοποιούνται οι ύποπτοι πληθυσμοί, οι ύποπτοι εθνοτικά, οι ύποπτοι πολιτικά. Σκέφτομαι, διαβάζοντας το βιβλίο του Αντώνη, μήπως μια ιστορία των προσφύγων θα μπορούσε να αποτελέσει εναλλακτική αφήγηση της ιστορίας των πολέμων. Ή μήπως θα μπορούσαμε να ξαναδιαβάσουμε την σύγχρονη ελληνική ιστορία ως μια προσφυγική ιστορία. Ας σκεφτούμε, δηλαδή, πόσες μετακινήσεις πληθυσμών γίνονται στον 20ο αιώνα στην Ελλάδα. Ξεκινώντας από τους Βαλκανικούς πολέμους, φτάνοντας μέχρι τις μέρες μας. Και ενώ πρόσφυγες που έρχονται από το εξωτερικό, από τη Μικρά Ασία ή από άλλες περιοχές, ή πρόσφυγες στο εσωτερικό, λεγόμενοι πυροπαθείς, οι πυρόπληκτοι της κατοχής, ή στη συνέχεια οι λεγόμενοι εντός εισαγωγικών ανταρτόπληκτοι στα χρόνια του εμφυλίου πολέμου. Είναι, θα έλεγα, ένας πολύ περισσότερο το σκέφτομαι ότι δεν μπορούμε να δούμε την ιστορία, τη σύγχρονη ελληνική ιστορία, χωρίς να λάβουμε υπόψη μας την προσφυγική παράμετρο. Και αυτό δεν αφορά μόνο τι συμβαίνει σήμερα, τα τελευταία χρόνια εννοώ, στα νησιά του Ανατολικού Αιγαίου, αλλά και ότι έχει συμβεί για πολλές δεκαετίες εντός του ελληνικού κράτους, στην οποία οι πρόσφυγες πολλές φορές είναι Έλληνες ή ελληνόφωνοι πληθυσμοί. Τέλος, η ιδεολογία ως ερμηνευτικό κλειδί. Η ιδεολογία ως αναλυτική κατηγορία, ενώ ήταν, θα λέγαμε, ένας πρωταγωνιστική στις δεκαετίες του 1970 και του 1980, έχει υποχωρήσει στις ιστορικές σπουδές. Και μετά την πολιτισμική στροφή, ο όρος ιδεολογία δεν πολύ χρησιμοποιείται. Είναι διστακτική η ιστορική χρησιμοποίηση των όρων ιδεολογία και συνήθως προτιμούν τον κάπως πιο ασαφή όρο κουλτούρα. Στο βιβλίο του Αντώνη, ο όρος, η έννοια ιδεολογία χρησιμοποιείται καλά προφανώς για να εξηγήσει την γενοκτονική βία των Ναζί, αλλά και για να ερμηνεύσει το φαινόμενο της αντίστασης. Δεν ξέρω αν θα συμφωνούσαμε με τον Αντώνη ότι η ένταξη στην αντίσταση προκύπτεται από την αναζήτηση ταυτότητας. Αλλά σίγουρα σχετίζεται με την πατριωτική ιδεολογία και αυτό που ο Αντώνης ονομάζει κάποιο σημείο του βιβλίου του «Folk εκδοχή της κομμουνιστικής ιδεολογίας». Γενικότερα θεωρώ ότι δεν μπορούμε να δούμε τους πολέμους χωριστά από τις ιδεολογίες. Είναι αδύνατο να αντιληφθούμε τη βία των Βαλκανικών πολέμων ή τη βία του Μικρασιατικού μετόπου χωρίς να λάβουμε υπόψη μας τον εθνικισμό. Ταυτόχρονα θα πρέπει να διευρύνουμε την έννοια της ιδεολογίας για να κατανοήσουμε με ποιο τρόπο οι ιδέες απευθύνονται στο συνέστημα για να κινητοποιήσουμε κοινωνία. Οι ιδέες δηλαδή δεν είναι απλά θεωρητικές κατασκευές, αλλά ένα σύνολο παραστάσεων, μύθων, ερμηνεών που καλλιεργούν συλλογικά την υπερηφάνεια ή την τροπή, τη γενναιότητα, το μίσος και το καθεξής. Τέλος, θα πρέπει να σκεφτούμε με αφετηρία την ιδεολογία μίαν άλλη, πάνω να χρησιμοποιήσω ένα πολύ ωραίο όρο του Αντώνη, μεταβαλλόμενη γεωγραφία. Αυτό το εκρηκτικό μείγμα πατριωτισμού και λαϊκού κομμουνισμού ή αγροτικού κομμουνισμού, όπως λέγονταν από κάποιους ανθρωπολόγους παλιότερα, τροφοδότησε όχι μόνο την νεανική αντίσταση, αλλά μια σειρά από αντιαπικιακά και εθνικοαπελευθερωτικά κινήματα στο μεταπολεμικό κόσμο και ιδιαίτερα στον τρίτο κόσμο από το Βιετνάμ μέχρι την Αλγερία και από εκεί μέχρι την Κούβα. Άρα χρειάζεται να ξαναδούμε την ιδεολογία και να ξαναδούμε επίσης την δύναμη του πατριωτισμού στο πώς μπορεί να κινητοποιεί με ριζοσπαστικό δημοκρατικό τρόπο την κοινωνία. Θα μετά κάπου εδώ. Όπως δεν ξέρω αν είναι φαίνεται, αλλά είναι ένα βιβλίο το οποίο τουλάχιστον εγώ που έχω ασχοληθεί αρκετά με την δεκαετία του 1940, πραγματικά το διάβασα τα κεφάλαια αυτά, το κεφάλαιο του 1940, αλλά και τις 1222
με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και θα έκανα η ματιά του είναι αρκετά φρέσκια. Θα έκανα κινητοποιεί τη σκέψη, σου βάζει ερωτήματα και είναι ένα κείμενο πάνω απ' όλα απολαυστικό, δεν το διαβάζει κανένας. Αυτά είχα να πω έτσι εισαγωγικά και μπορώ να ξανασυζητήσουμε στη συνέχεια. Ευχαριστούμε πολύ, Μέρη. Εδώ να πω ότι αν θέλετε μπορείτε να στέλνετε ερωτήσεις στο chat και εγώ θα κάνω τις ερωτήσεις στους ομιλητές. Τώρα που έχετε ακούσει τους 4 από τους 5 και μετά θα μας μιλήσει και ο συγγραφέας. Τώρα σειρά έχει η Δήμητρα Λαμπροπούλου, καθηγήτρια ιστορίας στο ΕΚΠΑ. Μας ακούς, Δήμητρα? Ναι, σας ακούω. Ελπίζω να μ' ακούτε κι εσείς καλά. Όχι. Ναι, Μαριλένα, εγώ σε έχασα πάντως. Έλα. Εντάξει, ωραία. Λοιπόν, καλησπέρα σε όλες και όλους, στους συνομιλητές και τις συνομιλητριές μου, στην Μαριλένα, σε όλους και όλες που παρακολουθούν σήμερα αυτήν την συζήτηση, στην οποία συμμετέχω πραγματικά με πολύ μεγάλη χαρά και με ευχαριστίες από καρδιάς που θέλω να απευθύνω στον Αντώνη για αυτό το απολαυστικό βιβλίο που έχουμε την τιμή σήμερα να παρουσιάζουμε. Θα ξεκινήσω κι εγώ αυτά που έχω να πω, ελπίζοντας ότι δεν θα σας εξοντώσουμε εντελώς. Λοιπόν, σε ό,τι ακολουθεί, θα προσπαθήσω να κάνω 3 πράγματα. Θα προσπαθήσω πρώτον να εντάξω τον ελληνικό 20ο αιώνα του Αντώνη Λιάκου σε μια διεθνή ιστοριογραφική παραγωγή για τον 20ο αιώνα. Δεύτερον, να επισημάνω ορισμένα επιμέρους ερευνητικά νήματα στο βιβλίο που πιστεύω ότι καινοτομούν πάνω στον τρόπο με τον οποίο ερευνάται η πρόσφατη ελληνική ιστορία. Και τέλος, να θέσω διάσπαρτα μέσα σε όσα θα πω κάποια ερωτήματα που ίσως συμβάλλουν σε μια γενικότερη συζήτηση όχι μόνο για το ίδιο το βιβλίο, αλλά με αφορμή το βιβλίο, όπως λέει και η σημερινή εκδήλωση. Τον Ιανουάριο του 1984 κυκλοφόρησε το πρώτο τεύχος του περιοδικού «20ο αιώνα», 20ος αιώνας δηλαδή, με τη φιλοδοξία να συμβάλλει στην ιστορική μελέτη του παρόντος, κυρίως στα πολυδιάστατα και περίπλοκα πολιτικά φαινόμενα, χωρίς να υποτάσσεται, όπως έλεγαν οι εκδότες, στην τυραννία της επικαιρότητας. Στην ληξιαρχική πράξη γέννησης, όπως ονόμασε το εισαγωγικό σημείωμά της η συντακτική ομάδα του περιοδικού, γραφόταν. Παραθέτω. Στο επάγγελμα του ιστορικού δεν αναζητάμε ούτε τον εξωτισμό, ούτε το βόλεμα του παρελθοντισμού. Επιχειρούμε να αναμετρηθούμε από τη θέση και με τον τρόπο που μας αναλογούν με το ζήτημα της ταυτότητας του παρόντος. Με τις αναδρομικές του διαστάσεις, τις αναγωγικές περιοδολογήσεις του, τις κληρονομιές και τις ρήξεις του. Να φωτίσουμε το παρόν μέσα από αντιθέσεις. Να το κατανοήσουμε τοποθετώντας το σε μια ιστορική προοπτική. Να συμβάλλουμε ίσως στο να γίνουν με αυτόν τον τρόπο οι αναγνώστες μας πιο σύγχρονοι με τον αιώνα τους. Τέτοιες είναι οι βασικές μας φιλοδοξίες. Αυτό το παρόν, ενιγματικό, προκλητικό και επιλεκτικό, δεν σταματάει να επαναλαμβάνει στον ιστορικό το μοναδικό ερώτημα που τον παθιάζει. Το ερώτημα της αλλαγής, της φύσης και της ερμηνείας της αλλαγής υπό το φως των συνεχιών. Κλείνει το παράθυρο. Στο πέρασμα από τον 20ο στον 21ο αιώνα, επιχειρήθηκαν διεθνώς σημαντικές ιστοριογραφικές ερμηνείες που προσπαθούσαν να θέσουν σε προοπτική, ιστορική προοπτική, τις κατακλυσμιαίες αλλαγές που συνέβησαν στην πορεία αυτού του πολυτάραχου αιώνα, από κοινού με τις πολύμορφες αγωνίες που συνόδευαν το συμβατικό τέλος του. Μόνο ενδεικτικά θα αναφέρω εδώ κάποιες από τις ίσως πιο γνωστές. Η μάχη ανάμεσα στον καπιταλισμό και τον κομμουνισμό, η πάλη των τάξεων και το ξεδίπλωμα ενός τριπτύχου που περιλάμβανε μια σύντομη χρυσή εποχή εν μέσω 2 περιόδων κρίσεων, ήταν το τρίπτυχο στην εξιστόρηση της εποχής των άκρων του Έρικ Χόμπσμπαουμ. Στη σκοτεινή Ήπειρο του Μάρκ Μαζάουερ, η κεντρική διαμάχη του 20ου αιώνα ήταν εκείνη ανάμεσα στο φασισμό και τη δημοκρατία.
μια σύγκρουση στην οποία η Ευρώπη εφήβρε ξανά και ξανά τον εαυτό της. Ο Τόνι Τζάντα από τη μεριά του, σε μια σειρά από έργα, αλλά κυρίως αναφέρομαι εδώ στα δεινά που μαστίζουν τη χώρα, μίλησε για το ρόλο του κράτους και των δημόσιων πολιτικών ως το βασικό συγκρουσιακό μέτωπο του 20ου αιώνα, ιδιαίτερα στην Ευρώπη, αλλά και όχι μόνο. Ο Νταν Ντίνερ, με το χαρακτηριστικό τίτλο «Κατακλίσμς» έργο του, μιλάει για τη διασταύρωση από τη μια μεριά του οικουμενικού εμφύλιου ανάμεσα στον κομμουνισμό της Ανατολής και το δίδυμο καπιταλισμός-δημοκρατία της Δύσης και από την άλλη των εθνικών-εθνοτικών συγκρούσεων που αναδύθηκαν στη Ρωσική και την Οθωμανική Αυτοκρατορία για να επιστρέψουν αρκετές δεκαετίες αργότερα εκδικητικά μετά την κατάρρευση της Σοβιετικής Ένωσης. Το βιβλίο του Αντώνη Λιάκου μπορεί νομίζω να θεωρηθεί μέρος, αν όχι αυτής ακριβώς, πάντως μιας ευρύτερης και εξελισσόμενης συζήτησης για τον 20ο αιώνα. Ο 20ος αιώνας, παραθέτω, προκαλεί τα ερωτήματα των ιστορικών. Αυτή είναι η αναρκτήρια πρόταση του βιβλίου του Αντώνη Λιάκου. Ποιος είναι ο ελληνικός 20ος αιώνας όμως που εξιστορεί? Όπως συμβαίνει και σχεδόν σε όλες τις, τουλάχιστον σε μένα, γνωστές ιστορίες του 20ου αιώνα, όπως αυτές που παρέθεσα πριν, αρχή του αιώνα, δηλαδή μιας νέας εποχής που ανατρέπει και μεταμορφώνει τους καθιερωμένους πολιτικούς, κοινωνικούς αρμούς και τις μέχρι τότε γνωστές αξίες, είναι ο πρώτος παγκόσμιος πόλεμος. Όπως και στις ιστοριογραφικές προτάσεις που ανέφερα παραπάνω, ο ελληνικός 20ος αιώνας τελειώνει και αυτός με μια μεγάλη κρίση. Όπως και σε εκείνες, ο ιστορικός παρατηρεί τον 20ο αιώνα μέσα από μια θέση στο εσωτερικό αυτής της κρίσης και με την επίγνωση της επίδρασης που η κρίση αυτή ασκεί πάνω στα ερωτήματα και τις ερμηνευτικές του επιλογές. Το τέλος της εξιστόρησης, στο βιβλίο του Αντώνη Λιάκου, περιλαμβάνει την πρώτη δεκαετία του 21ου αιώνα ως πέρασμα από τον έναν αιώνα στον άλλο. Ήταν η δεκαετία που σημαδεύτηκε από την Ολυμπιάδα του 2004 και το Δεκέμβρη του 2008. Από πολυγεγονότα, μια πολύ ωραία λέξη που χρησιμοποιεί για να χαρακτηρίσει τέτοιου είδους γεγονότα ο Αντώνης Λιάκος, πολυγεγονότα που υποδεικνύουν, αφενός, βαθύτερες αλλαγές οι οποίες είχαν προηγηθεί στα πεδία της οικονομίας και της πολιτικής, αφετέρου, μια αναδιάταξη των εισοδηματικών, των εκπαιδευτικών, των ηλικιακών, χωροταξικών διαφορών και ανισοτήτων. Αυτό που ο Αντώνης Λιάκος ονομάζει εσωτερήκευση της παγκοσμιοποίησης κατά τη δεκαετία του 1990, έχει ιδεολογικές και πολιτικές συνέπειες ορατές στην αλλαγή του περιεχομένου και της επιτέλεσης της πολιτικής αντιπαράθεσης. Με πιο χαρακτηριστικά παραδείγματα αυτών των αλλαγών, εκείνο της ριζοσπαστικής αριστεράς και το χώρο της ακροδεξιάς που παίρνουν τη θέση τους στην εξιστόρηση του Αντώνη Λιάκου. Ο Αντώνης δεν ακολουθεί βεβαίως ένα συνεκτικό ερμηνευτικό σχήμα των αλλαγών που συνέβησαν από το 1912 μέχρι το 2008. Από επιλογή ή όχι θα είχε ενδιαφέρον να συζητηθεί. Ακολουθεί, αντιθέτως, πολλά επιμέρους ερμηνευτικά νήματα ανάλογα με το ερώτημα που θέτει κάθε φορά. Και τα ερωτήματα που θέτει είναι πάρα πολλά. Τι κομίζει λοιπόν ο ελληνικός 20ος αιώνας του Αντώνη Λιάκου σε αυτή την ανοιχτή και ευρύτερη διερώτηση γύρω από τον 20ο αιώνα? Επιχειρεί, όπως ο ίδιος γράφει, να δει την Ελλάδα σαν ένα κύτταρο σε μεταβολισμό με το περιβάλλον του. Κλείνει η παράθεση. Πιστός στους κανόνες της ρητορικής τέχνης, ο Αντώνης Λιάκος έχει διαλέξει προσεκτικά τη μεταφορά. Στα λεξικά, διαβάζουμε πως μεταβολισμός είναι το σύνολο των χημικών και φυσικών μεταβολών που γίνονται στους ιστούς των ζωντανών οργανισμών και περιλαμβάνει διαδικασίες που παράγουν και απελευθερώνουν ενέργεια. Σε όλο το βιβλίο του, ο Αντώνης Λιάκος επιμένει πάνω σε τρεις άξονες πάνω στους οποίους συναρθρώνονται ετερόκλητα στοιχεία. Ο πρώτος άξονας είναι οι σχέσεις ανάμεσα στην Ελλάδα και το διεθνές περιβάλλον, όπως ήδη υπόθηκε, ανισότιμες, αλλά όχι μονοσήμαντες. Ο δεύτερος είναι η κοινωνική, πολιτική και πολιτισμική ενέργεια
που οι σχέσεις αυτές απελευθερώνουν ακριβώς λόγω της πολυσημείας που διαθέτουν. Ο τρίτος είναι οι αντιφάσεις και τα όρια που χαρακτηρίζουν κάθε φορά σε κάθε επιμέρους περίοδο αυτή τη διαδικασία. Στο ξετύλιγμα της αφήγησής του παρακολουθούμε τις φανερές αλλαγές που συμβαίνουν στο πεδίο της πολιτικής, την επίδραση που ασκούν οι περισσότερο δομικές διεργασίες που χαρακτηρίζουν την οικονομία, τις συχνά τέλος αθέατες υπόγειες μεταβολές στις συνειδήσεις, τις αξίες, τα μοντέλα κοινωνικής συμπεριφοράς, σε μια μάλλον μπροντελιανή σύλληψη συγκρότησης του ιστορικού χρόνου, των πολλαπλών ιστορικοτήτων του χρόνου. Εκτός από τους πολέμους, η οικονομία, από τα τρία παραπάνω, είναι ίσως το κατεξοχήν διεθνές φαινόμενο που διαμορφώνει το παγκόσμιο ποιόν του 20ου αιώνα και αναδεικνύεται να ασκεί πιέσεις απολύτως καθοριστικές σε αυτόν τον μεταβολισμό της ελληνικής ιστορίας. Ο θεματικός και στοχαστικός πλούτος του βιβλίου δύσκολα μπορεί να κωδικοποιηθεί. Θα προσπαθήσω επομένως να υπογραμμίσω ορισμένα από τα ερωτήματα που πραγματεύεται, τα οποία θεωρώ πως συγκροτούν νήματα ερμηνείας που διαπερνούν τις επιμέρους περιόδους και είναι καινοτόμα για τη μελέτη του ελληνικού αλλά και εν γέννη του 20ου αιώνα. Το πρώτο νήμα. Ο Αντώνης αναδεικνύει τις μονομέρειες που προκύπτουν από δύο οπτικές, με τις οποίες έχει μέχρι στιγμής ασχοληθεί εκτενώς η ελληνική ιστοριογραφία. Πρώτον, εκείνη που μελετά τη σύγχρονη ελληνική ιστορία αποκλειστικά με κριτήριο την εθνική ολοκλήρωση. Παραδείγματος χάρη, στο βιβλίο του Αντώνη «Η Οθωμανική διάσταση της ιστορίας των Βαλκανικών πολέμων» θεωρείται εξίσου σημαντική και για την εξέλιξη της ελληνικής ιστορίας από το 1912 έως το 1922. Η δεύτερη μονομερής οπτική την οποία αντιστρέφει είναι εκείνη που μελετά τα μεγάλα διεθνή γεγονότα με μοναδικό κριτήριο τους τρόπους εκδήλωσης και τις συνέπειές τους στο δυτικό αναπτυγμένο καπιταλισμό. Για παράδειγμα, ο φακός του Αντώνη εστιάζει στο σύνθετο χαρακτήρα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου στην Ανατολή ή στη συναρμογή της διεθνούς μεσοπολεμικής κρίσης με την ενδημική κρίση του ελληνικού χώρου, προκειμένου να κατανοήσει πώς η ελληνική ιστορία μπήκε στην τροχιά αυτών των παγκόσμιων διαδικασιών. Δεύτερο ερμηνευτικό νήμα στο οποίο θέλω να σταθώ είναι εκείνο της μετανάστευσης ή, αν θέλετε, των μεταναστευτικών και προσφυγικών ροών, αναφέρθηκε και ο Πολυμέρης πριν στην εξιστόρησή του. Αντιμετωπίζει τη μετανάστευση σε όλη τη γεωγραφική, κοινωνική και πολιτισμική πολυμορφία της ως δομικό στοιχείο της ελληνικής ιστορίας, ως κανονικότητα, με άλλα λόγια, που την εγγράφει στους επάλληλους κύκλους των μεσογειακών, των ευρωπαϊκών και των υπερατλαντικών ροών. Τρίτο νήμα ερμηνείας, το οποίο θα ήθελα να υπογραμμίσω, είναι ότι παρακολουθεί το ρόλο του κράτους και των δημόσιων πολιτικών συστηματικά πάνω σε τρεις άξονες. Ο πρώτος είναι οι μορφές διακυβέρνησης του πληθυσμού. Ο δεύτερος είναι η διαχείριση εκ μέρους του κράτους της ετερότητας και οι πολιτικές αποκλεισμού που ακολουθήθηκαν κάθε φορά. Ο τρίτος είναι η παρέμβαση του κράτους στην οικονομία ή, αν θέλετε, οι μορφές συνέργειας του κράτους με το οικονομικό πεδίο. Τον τρίτο άξονα αυτών της παρέμβασης στην οικονομία πιστεύω πως τον παρακολουθεί σε μεγαλύτερο χρονικό βάθος. Οικονομικός παρεμβατισμός στο Μεσοπόλεμο, κρατική καθοδήγηση της οικονομίας με στόχο την ανάπτυξη με τα πολεμικά, κρατική καθοδήγηση της οικονομίας με κοινωνικούς και πολιτικούς στόχους με τα πολιτευτικά ως το 1985, σαρωτική ανατροπή λόγω της ενσωμάτωσης στην παγκοσμιοποίηση. Ως προς τη συνάρθρωση αυτών των τριών αξώνων, βρίσκω ιδιαίτερα γόνιμη την ανάδειξη εκ μέρους του Αντώνη μιας μακράς διάρκειας τελικά συσχέτισης που κάνει, η οποία δρασκελίζει τις επιμέρους περιόδους και αφορά την πολιτική του κράτους και τις ιδεολογικές επιλογές των ελίτ. Μια συνάρθρωση λοιπόν ανάμεσα στις οικονομικές στρατηγικές της ανάπτυξης και τους πολιτικούς στόχους της κοινωνικής πειθάρχησης. Το βλέπει αυτό να εκτυλίσσεται στην κοινωνική μηχανική του Μεσοπολέμου, το βλέπει να αναπτύσσεται στις μεταπολεμικές δεκαετίες
του πειθαρχημένου εξυγχρονισμού. Το τέταρτο ερμηνευτικό νήμα στο οποίο θα ήθελα να σταθούμε στη σημερινή κουβέντα μας είναι το εξής. Προκειμένου να σκεφτούμε τις ιστορικές προϋποθέσεις της κρίσης που τώρα διανύουμε, ήδη μακροχρόνιας, προτείνει ο Αντώνης να στραφούμε σε δύο παράλληλες, όχι ευνίδιες, διαδικασίες. Η πρώτη είναι η παγίδευση, όπως λέει, της Ελλάδας, ανάμεσα σε χώρες που μπορούσαν να παράγουν φτηνότερα προϊόντα που παρήγε και η Ελλάδα και σε οικονομίες που παρήγαν νέα προϊόντα που δεν μπορούσε να παράγει η Ελλάδα λόγω τεχνολογικής καθυστέρησης. Η παγίδευση αυτή συμβαίνει από τη δεκαετία του 1980 και μετά. Πρόκειται για μια παγίδευση που με τη σειρά της βασιζόταν, όπως γράφει ο Αντώνης, στη ρηχή παραγωγική βάση, είναι φράσεις δικές του, και την παραγωγική καθίζηση ήδη από την δεκαετία που ανέφερα πριν, δηλαδή τη δεκαετία του 1980. Η δεύτερη διαδικασία, δηλαδή εκτός από την παραγωγική καθίζηση και την παγίδευση αυτού του τύπου, την οικονομική παγίδευση της Ελλάδας, η δεύτερη διαδικασία που είναι παράλληλη και συναρθρώνεται μαζί της, έτσι ώστε να αποτελέσει έναν τρόπο ερμηνείας της τρέχουσας κρίσης, είναι η δημογραφική κατάρρευση. Δηλαδή, η σταδιακή και μάλλον τελικά γρήγορη γύρανση και πληθυσμιακή συρρήκνωση της Ελλάδας. Και οι δύο αυτές παράλληλες διαδικασίες δημιούργησαν εν τέλει έναν φαύλο κύκλο καθοριστικό για το βάθος που απέκτησε η τρέχουσα οικονομική κρίση. Αυτά ήταν τα τέσσερα νήματα, ερμηνευτικά νήματα που ήθελα να αναδείξω ως καινοτόμες προτάσεις που διαπερνούν έτσι ένα μεγάλο μέρος της αφήγησης του Αντώνη στο βιβλίο του. Θα επιμείνω όμως λίγο παραπάνω στο τελευταίο από αυτά. Ιδιαίτερα στο τελευταίο μέρος της ανάλυσής του, εκείνο που καλύπτει τα χρόνια από το 1985 και μετά, το βάρος της οικονομικής εξήγησης είναι νομίζω συντριπτικό. Είναι άλλωστε λογικό, καθώς το μεγαλύτερο μέρος της μέχρι στιγμής βιβλιογραφίας που υπάρχει για την περίοδο αυτή, για την πολύ πρόσφατη δηλαδή ιστορία μας, προέρχεται από τις οικονομικές επιστήμες, πότε με θεωρητικές αξιώσεις, λιγότερο συχνά με μέρημνα για την ιστορική πλαισίωση, πολύ συχνά με τη μορφή εκθέσεων τεχνοκρατών του χρηματοπιστωτικού τομέα. Ο Αντώνης Λιάκος δεν την περιφρονεί αυτήν την παραγωγή. Αντιθέτως, αναμετριέται με τα ευρήματά της και επιχειρεί να τα θέσει σε ιστορική προοπτική. Σχημάτισε ωστόσο την εντύπωση πως ειδικά για την περίοδο από το 1985 και μετά, δηλαδή για την περίοδο που το πρώτο σταθεροποιητικό πρόγραμμα του ΠΑΣΟΚ συνδέεται αιτιακά με το τέλος της μεταπολίτευσης στην αφήγηση του Αντώνη Λιάκου, οι οικονομικές ροπές σχεδόν αυτονομούνται από την πολιτική. Αναρωτιέμαι λοιπόν, παίρνοντας αφορμή από αυτήν την αυτονόμηση, πώς θα μπορούσαμε να μελετήσουμε ιστορικά την κρίση μέσα από την κρίση, όχι μόνο ανατρέχοντας σε αυτές τις πηγές που είναι διαθέσιμες μέχρι στιγμής, αλλά αναζητώντας συγχρόνως την ίδια την πολιτική συγκρότηση του παντοδύναμου οικονομικού λόγου, που χρησιμεύει ως κλειδί ερμηνείας για την τρέχουσα κατάσταση. Θα κλείσω με μία, αν θέλετε, αναστοχαστική ερώτηση, συνεχίζοντας τον προβληματισμό του φίλου μου του Βαγγέλη. Είναι αναστοχαστική ερώτηση τόσο για τους συνομιλητές και τις συνομιλητριές μου στο πάνελ, όσο φυσικά και για όλους και όλες που παρακολουθούν τη συζήτηση εδώ, αλλά πρώτα απ' όλα για τον ίδιο τον Αντώνη. Στο τελευταίο κεφάλαιο του βιβλίου, το ιστοριογραφικό θα λέγαμε κεφάλαιο, που έχει τον τίτλο «Πώς είδαν οι Έλληνες την ιστορία τους τον 20ο αιώνα», ο Αντώνης θυμίζει πως στην αναμέτρησή της με το ερώτημα του εκμοντερνισμού, πώς αλλάζει δηλαδή η ελληνική κοινωνία, οι κοινωνικές επιστήμες στην Ελλάδα προσανατολίστηκαν σε μια ιστορία απουσιών και δημιούργησαν την ιστορία της ελληνικής ιδιαιτερότητας, πράγμα το οποίο δεν είναι καθόλου ελληνική ιδιαιτερότητα, η οποία ελληνική ιδιαιτερότητα δεν ανέπνεε με κοινούς ρυθμούς με το διεθνές της περιβάλλον. Νομίζω πως είναι η τελευταία φράση του τελευταίου κεφαλαίου και την παραθέτω αυτολεξή. Υπήρξαν, γράφει ο Αντώνης, ενστάσεις, αλλά δεν δημιουργήθηκε ένα εναλλακτικό σχήμα ερμηνείας. Κλείνει το παράθεμα. Η ερώτηση λοιπόν είναι η εξής. Ποια θέση θα δίναμε στον ελληνικό 20ο αιώνα
σε αυτό το έργο του Αντώνη, σε μια ιστορία της ελληνικής ιστοριογραφίας. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τη Δήμητρα Λαμπουλού. Να απαντήσει ο ίδιος ο συγγραφέας αυτό. Θα μιλήσει τώρα ο Αντώνης Λιάκος. Και θα ήθελα, αν έχετε κάποιες ερωτήσεις, πολύ σύντομες, να τις γράψετε στο chat, γιατί θα έχουμε πολύ λίγο χρόνο μπροστά μας για συζήτηση, αφού μιλήσει και ο Αντώνης Λιάκος. Αντώνη. Πρώτα θέλω να σας ευχαριστήσω. Θέλω να ευχαριστήσω την Μαριλένα, που την βλέπουμε τους ιστορικούς περιπάτους και καταλαβαίνουμε τον τρόπο και την ευαισθησία με την οποία αντιμετωπίζει τα ιστορικά ζητήματα και τη γνώση της. Και θέλω να ευχαριστήσω επίσης όλες τις ομιλήτριες και τους ομιλητές για τις πολύ ωραίες προσεγγίσεις που με βάλουν στη σκέψη. Με όλους αυτούς τους ομιλητές και τις ομιλήτριες και άλλους ακόμη, πολλούς άλλους ακόμη, αποτελούμε εδώ και δεκαετίες, θα έλεγα, μια κοινότητα μέσα στην οποία συζητάμε, διαφωνούμε, συμφωνούμε, κρίνουμε, διαβάζουμε, αλλά κυρίως κουβεντιάζουμε τα προβλήματα της νεοελληνικής ιστορίας. Αλλά όχι μόνο, γιατί μέσα από τα προβλήματα της νεοελληνικής ιστορίας ουσιαστικά κουβεντιάζουμε τα προβλήματα του παρόντος, κουβεντιάζουμε την σύγχρονη κατάσταση, το παρόν και το μέλλον της ελληνικής κοινωνίας στην οποία ζούμε. Όταν ξεκίνησα αυτό το βιβλίο, το οποίο είναι η ιστορία του 20ου αιώνα, μια ιστορία τουλάχιστον το μισό 20ο αιώνα τον έχω ζήσει ο ίδιος, επομένως είχα εμπειρίες από αυτόν. Τον υπόλοιπο μισό 20ο αιώνα τον είχα ζήσει μέσα από τις εμπειρίες των άλλων, μέσα από τις εμπειρίες των γονιών μου, μέσα από τις εμπειρίες του περιβάλλοντος, οι οποίες έρχονταν συνεχώς. Είχα τη συνείδηση ότι δεν μιλάμε για μια απομακρυσμένη εποχή, αλλά μιλάμε για μια εποχή στην οποία η ιστορία κατά κάποιο τρόπο διαπλάθη το παρόν. Και πράγματι, αν δούμε γύρω μας και τον πολιτικό λόγο και τον δημοσιογραφικό λόγο και τον λόγο της τέχνης, θα δούμε ότι τα προβλήματα του 20ου αιώνα, η μικρασιατική καταστροφή, ο διχασμός, η κατοχή, ο εμφύλιος, η κουλτούρα της μεταπολίτευσης, το αν τα κατάφερε ή όχι η Ελλάδα να προσαρμοστεί στην Ευρώπη, όλα αυτά τα ζητήματα έρχονται και επανέρχονται συνεχώς. Αποτελούν μέρος ενός παρόντος. Με αυτή την έννοια, ο 20ος αιώνας δεν είναι απλώς ένα μακρινό ιστορικό παρελθόν, αλλά είναι ένα πρακτικό παρελθόν. Επομένως, το πρώτο ζήτημα ήταν και το μεγάλο διακύβευμα, δηλαδή η μεγάλη ερώτηση, είναι πώς αυτό το πρακτικό παρελθόν μπορεί να γίνει ιστορικό παρελθόν. Είναι αυτό που έθεσε στην αρχή ο Βαγγέλης Καραμανουλάκης λέγοντας ιστορικοποίηση. Δεν εξιστορούμε, δεν βάζουμε τα γεγονότα στη σειρά και τα αναφέρουμε, αλλά προσπαθούμε να τα ιστορικοποιήσουμε, να τα δούμε ως ένα ιστορικό παρελθόν. Από αυτή την άποψη, νομίζω ότι η προηγούμενη πορεία μέσα από την ιστοριογραφία, μέσα από τη θεωρία της ιστορίας, τι άλλο είναι η θεωρία της ιστορίας, ένας στοχασμός. Τι είναι ακριβώς ιστορία, τι κάνουμε όταν κάνουμε ιστορία. Νομίζω ότι όλο αυτό υπάρχει στο υπόβαθρο αυτού του βιβλίου. Από εκεί και πέρα τώρα, τα σχήματα του 20ου αιώνα έχουν αποδοθεί και η Δήμητρα Λαμπροπούλου μίλησε για βασικά βιβλία του 20ου αιώνα, αλλά όχι μόνο. Κοιτάξτε, υπάρχει σήμερα μία τάση να κουβεντιάζουμε το παρελθόν όχι μόνο μέσα από τα βιβλία, αλλά και μέσα από τα μνημεία, μέσα από τις εορτές, μέσα από αυτό που αποκαλούμε δημόσια ιστορία. Κοιτάξτε τι έγινε στην Αμερική με τις διαδηλώσεις αυτές μετά από την δολοφονία αυτή. Πολλές ανασημασιοδοτήσεις, οι καταστροφές, οι αναπροσανατολισμοί
γύρω από τα μνημεία. Νομίζω ότι αυτό το οποίο δεν περιορίζεται μόνο στην Αμερική, το είχαμε δει παλιότερα και στους αγώνες, παραδείγματος χάρη, στη Χιλή, στις αρχές αυτού του έτους. Αλλά το είχαμε δει και σε άλλες χώρες, μία συζήτηση γύρω από τα μνημεία. Γιατί τα μνημεία είναι τα ορατά σημεία εκείνης της ιστορίας. Το βλέπουμε και σήμερα αυτό, από τον φωτισμό της Ακρόπολης έως μια σειρά από δράσεις οι οποίες αφορούν είτε μνημεία της σύγχρονης ιστορίας, είτε μνημεία της αρχαίας ιστορίας, έχουμε μια ανασημασιοδότηση και συζήτηση της ιστορίας. Γιατί η ίδια η ιστορία αποτελεί επιχείρημα του παρόντος, αποτελεί στοιχείο της σύγχρονης πολιτικής. Με αυτή την έννοια, πολλές φορές στον 20ο αιώνα αποδίδουμε περιορισμένες δυνατότητες. Παραδείγματος χάρη, ο 20ος αιώνας είναι ο αιώνας της βίας. Θυμάμαι ότι είχα πάει σε ένα μουσείο στη Γερμανία και αυτό μου έκανε μεγάλη εντύπωση, όπου ήταν ένα μουσείο της τέχνης του 20ου αιώνα, έδινε έμφαση στη βία. Ο 20ος αιώνας είναι ο αιώνας των γενοκτονιών. Ωραία. Είναι ο αιώνας των γενοκτονιών, είναι. Βέβαια, είναι. Αλλά κοιτάξτε, είναι και ο αιώνας όμως της μεγαλύτερης πληθυσμιακής έκρηξης που είχε υπάρξει ποτέ. Αν σκεφτεί κανείς πόσος ήταν ο πληθυσμός της γης στις αρχές του 20ου αιώνα και πόσος είναι τώρα. Ένας πολλαπλασιασμός που συγκαλύπτει όλη τη διάρκεια της ύπαρξης της ανθρωπότητας. Είναι επίσης και ο αιώνας, και εδώ μπορούμε να βάλουμε και κάποιες δεκαετίες βέβαια από τον 19ο αιώνα, από το τέλος του 19ου αιώνα, της έκρηξης, της επιστημονικής έκρηξης, που αλλάζει η εικόνα για τον ίδιο τον κόσμο, για το διάστημα, για το σύμπαν, για το μικρό κόσμο. Όλα αυτά είναι 20ος αιώνας. Επομένως, ποια είναι η θέση της Ελλάδας, πώς είναι ο ελληνικός 20ος αιώνας μέσα σε αυτόν τον 20ο αιώνα. Ξεπερνάμε ότι η Ελλάδα είναι μια απομονωμένη χώρα. Να ξεπεράσουμε την άποψη ότι η Ελλάδα είναι απλώς το κακέκτυπο των προτύπων τα οποία αναπτύσσονται στη Δύση και στην Αμερική. Και ας δούμε την Ελλάδα ως αυτό το στοιχείο το οποίο μπαίνει και διαμορφώνεται και διαμορφώνει με τον τρόπο του αυτό το μαγνητικό πεδίο, το ευρύτερο μαγνητικό πεδίο που είναι ο 20ος αιώνας. Και το οποίο δεν είναι ένα το μαγνητικό πεδίο, είναι το μαγνητικό πεδίο του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου, ο οποίος δεν είναι ένας πόλεμος μόνο, και τουλάχιστον αυτή είναι η πρόταση του βιβλίου, ένας μόνο ο Πρώτος Παγκόσμιος Πόλεμος, πρόλογος του οποίου ενδεχομένως είναι η Βαλκανική, επίλογος ενδεχομένως του βιβλίου είναι η Μικρή Ασιατική Καταστροφή. Κοιτάξτε, ο Τσόρτσιλ, παραδείγματος χάρη, έλεγε ότι υπάρχει ο πόλεμος των γιγάντων, δηλαδή ο πόλεμος ευρωπαϊκός 14-18, και ο πόλεμος των πυγμαίων, το οποίος ήταν ο πόλεμος που συνεχιζόταν στην Ανατολική Ευρώπη, στην Μικρά Ασία και ούτω καθεξής, ο οποίος τελείωσε ο Ρωσικός Εμφύλιος Πόλεμος 21-23 κλπ. Αυτοί οι πόλεμοι, και αυτό προσπάθησα να δείξω το βιβλίο, είναι ένα μέρος αυτής της αναδιαμόρφωσης Ευρώπης, γιατί ουσιαστικά η Ευρώπη αναδιαμορφώθηκε στο ανατολικό μισό της. Και το ανατολικό μισό της δεν τακτοποιήθηκε το 18 με την ήττα της Γερμανίας, αλλά συνέχισαν οι πόλεμοι. Οι πόλεμοι, οι μετακινήσεις πληθυσμών, όλα αυτά τα ζητήματα τα οποία συνέχισαν κατά κάποιο τρόπο μέσα, βαθιά μέσα στο Μεσοπόλεμο, και πολλά από τα οποία ήταν εκείνα τα οποία δημιούργησαν και έφτασαν ως αιτίες στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Επομένως, η ιστορία ενός πολέμου είναι, και γι' αυτό έλεγε άλλωστε και οι φιλόσοφοι της αρχαιότητας, ότι ο πόλεμος είναι πατήρ πάντων, ο Ηράκλειτος, είναι πατήρ πάντων γιατί δεν είναι μόνο η βία, είναι επίσης το γεγονός ότι διαλύονται χώρες, αναφτιάγνονται, διχάζονται, χωρίζονται, περιλαμβάνει τις μετακινήσεις πληθυσμών, περιλαμβάνει μια βία εκτεταμένη η οποία έχει να κάνει με δομές βαθιές μέσα στην ελληνική κοινωνία.
Εγώ πραγματικά κατάλαβα μέσα από την ιστορία αυτών των πολέμων ότι δεν είναι μόνο ο τακτικός στρατός, αλλά ο στρατός των ατάκτων. Πολύ μεγάλη σημασία έχει αυτός ο στρατός των ατάκτων. Από τους τσέτνικους και τις διάφορες συμμορίες οι οποίες υπήρχαν στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, μέχρι εν πάση περιπτώσει αυτούς που συντρόφευαν τον Λόρενς της Αραβίας στον πόλεμο που έκαναν αντίον της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας ακριβώς την ίδια περίοδο. Όλο αυτό συνιστά μια βαθιά αντίδραση της κοινωνίας και η οποία δεν σταματάει στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, συνεχίζεται στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Κοιτάξτε τι γίνεται μετά τη διάλυση του κράτους στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Συνεχίζεται βαθιά μέσα στον 20ο αιώνα. Η δράση αυτών των ένοπλων πολιτών, η δράση αυτών των σωμάτων βίας μέσα στην κοινωνία. Από αυτή την άποψη, τόσο η ιστορία των πολέμων όσο και η προσφυγική ιστορία μπορούν πραγματικά να μας κάνουν να δούμε διαφορετικά την ιστορία. Σκεφτείτε ότι η ιστορία των προσφύγων δεν είναι μόνο η ιστορία των πληθυσμών που μετακινούνται, αλλά είναι το πώς αλλάζει το ίδιο το κράτος. Το Εθνικό Σύστημα Υγείας στην Ελλάδα δημιουργήθηκε ακριβώς για να αντιμετωπίσει τα προβλήματα υγείας που είχαν προέλθει από τη μετακίνηση των προσφύγων, οι κοινωνικές ασφαλίσεις, η αγροτική μεταρρύθμιση. Όλα αυτά τα ζητήματα συνδέονται με τους προσφυγικούς πληθυσμούς, με την εσωτερική μετανάστευση μετά τον εμφύλιο πόλεμο στην Ελλάδα. Σκεφτείτε η πολυκατοικία στην οποία ζούμε σήμερα. Η πολυκατοικία ως κύτταρο οικιστικό, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό και έχει και μια πρωτοτυπία σε σχέση με την Ελλάδα. Η έννοια της πολυκατοικίας, της αντιπαροχής, ο τρόπος με τον οποίο δομείται η σύγχρονη πόλη, αυτό έχει να κάνει με τη μετανάστευση, την εσωτερική μετανάστευση. Όπως και τώρα ακριβώς με τα σύγχρονα μεταναστευτικά ρεύματα έχουν να κάνουν οι ιδεολογίες οι οποίες διαμορφώνονται, έχουν να κάνουν ο τρόπος με τον οποίο χειρίζεται η Ευρώπη το μεταναστευτικό ζήτημα. Είναι ένας τρόπος ο οποίος δεν δημιουργεί μόνο κρατικές δομές, αλλά δημιουργεί επίσης και μια γεωπολιτική διάταξη των δυνάμεων. Όπως είπε ο Δημήτρης Ωστόπουλος στο βιβλίο του για τη μετανάστευση, δημιουργείται μια buffer zone, μια ζώνη μεθορίου, στην οποία στηβάζονται πληθυσμοί και η Ελλάδα, μπαίνοντας σε αυτή τη ζώνη, αλλάζει χαρακτήρα εντελώς σε σχέση με αυτόν τον οποίο είχε είτε στην την περίοδο του ψυχρού πολέμου ως τη μεθόριο του ελεύθερου κόσμου απέναντι στον κομμουνιστικό, είτε στα χρόνια μετά την δικτατορία και στην Ευρωπαϊκή Ενωποίηση ως μέρος του Ευρωπαϊκού Νότου. Όλα αυτά τα πράγματα αλλάζουν ποιότητες, αλλάζουν χαρακτήρα. Λοιπόν, επομένως, μία μελέτη του 20ου αιώνα δεν μπορεί να μείνει σε δίπολα και να εξετάσει την ιστορία τούτο και εκείνο ή εκείνο και το άλλο. Και εδώ είναι αυτό το οποίο θα ήθελα να σχολιάσω σε σχέση με αυτό που είπε η Δήμητρα, που έχουμε κάνει ότι το βιβλίο δεν έχει μία συνεκτική ερμηνεία από την αρχή ως το τέλος, αλλά ότι αυτή η ερμηνεία αλλάζει ανάλογα με τα προβλήματα. Δεν μπορούμε δηλαδή όλα να τα βάλουμε σε ένα πολύ στενό καλαπόδι, αλλά πρέπει να δούμε το πολυσχηδές του 20ου αιώνα. Στις διάφορες, όπως το είπε ο Βαγγέλης Καραμανλέξης επιτυχημένα κατά τη γνώμη μου, πίστες στις οποίες εξελίσσεται η ιστορία και οι πίστες αυτές κάθε φορά αλλάζουν. Άλλες αποκτούν σπουδαιότητα τη μία στιγμή, παραδείγματος χάρη στη μεταπολίτευση πολιτική, άλλες η οικονομία, παραδείγματος χάρη στις αρχές του 20ου αιώνα και στη διαδικασία της παγκοσμιοποίησης. Επομένως, έχουμε οι πίστες αυτές της ιστορίας με τις εναλλασσόμενες εμφάσεις σε δομές του κοινωνικού είναι αυτές οι οποίες συγκροτούν την ιστορία και την ιστορία του 20ου αιώνα και το πέρασμα στην ιστορία προς τον 21ο αιώνα. Νομίζω ότι μίλησα αρκετά, δεν κάλυψα βέβαια όλα όσα έχουν θέσει τα πολύ σημαντικά οι ομιλητές. Νομίζω να σταματήσω εδώ να δεχτείτε ερωτήσεις για να προχωρήσουμε.
Αντώνη, ευχαριστούμε πολύ. Ακόμα και αν είμαστε στο διαδίκτυο, πρέπει να τηρούμε κάποιους χρόνους. Είπαμε τις 2 ώρες, οπότε έχουμε 1/4 μπροστά μας για συζήτηση. Και σου έχουν κάνει κάποιες ερωτήσεις σε σένα. Θα ξεκινήσω με την πρώτη και η δεύτερη είναι αυτή που ήθελα να σου κάνω κι εγώ. Λοιπόν, στην πρώτη ρωτάει ένας ιστορικός ποια είναι η θέση της Κύπρου στον ελληνικό 20ο αιώνα. Η θέση της Κύπρου. Είναι γεγονός ότι... Συγγνώμη, λέω και το όνομά του είναι ιστορικός από την Κύπρο. Ναι, ναι, το ότι βλέπω και εγώ την ερώτηση. Η θέση της Κύπρου νομίζω ότι είναι... Εντάξει, είναι πολύ σημαντική, είναι αυτονόητο ότι θα το έλεγα αυτό. Νομίζω ότι δεν αναπτύσσεται τόσο όσο θα ήθελα ή σε αυτό το... στο βιβλίο αυτό. Νομίζω ότι και με τις σύγχρονες μελέτες οι οποίες υπάρχουν στο Κυπριακό και αναφέρονται χάρη και στο βιβλίο του Νιαζίκη Ζιλιουρέκ σε αυτούς τους 2 τόμους, στην επόμενη έκδοση νομίζω ότι θα υπάρχει ιδιαίτερο κεφάλαιο για το Κυπριακό. Γιατί είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο. Ανδρονίκη Τασιούλα, αν η ιστορία του ελληνικού φεμινισμού θα μπορούσε να αποτελέσει μια από τις πίστες που έλεγες. Ναι, είναι και υπάρχει. Και στο βιβλίο αναφέρομαι στον φεμινισμό και στη σημασία του φεμινισμού και στο Μεσοπόλεμο, όπου ο φεμινισμός βάζει ζητήματα του τι είναι η δημοκρατία, ζητήματα τα οποία πραγματικά υπερβαίνουν την πολιτική συζήτηση του διχασμού, την πολιτική συζήτηση ανάμεσα τους βασιλικούς και τους αντιβασιλικούς εκείνη την περίοδο, αλλά κυρίως στη μεταπολίτευση, όπου ο φεμινισμός παίζει ένα μεγάλο ρόλο, είτε θεσμικό με την αναμόρφωση του οικογενειακού δικαίου, πράγμα που είναι μια από τις σημαντικότερες μεταρρυθμίσεις που γίνεται στην ελληνική κοινωνία και απορώ πολλές φορές γιατί στον πολιτικό λόγο υπάρχει το στερεότυπο στην Ελλάδα δεν γίνονται μεταρρυθμίσεις ή δυσκολεύονται μεταρρυθμίσεις. Μεταρρυθμίσεις του οικογενειακού δικαίου και οι μεταρρυθμίσεις οι οποίες αφορούν τα φύλλα είναι από τις μεγαλύτερες μεταπολίτευσης. Βεβαίως, ο φεμινισμός αποτελεί μια πολύ σημαντική πίστα της ιστορίας του 20ου αιώνα. Λοιπόν, μια δημοσιογραφική τολμώ να πω ερώτηση. Δεν θα τη διαβάσω. Ο Αντώνης είναι παρόν δημοσιολογώντας σχεδόν σε όλα τα κρίσιμα ζητήματα της ελληνικής κοινωνίας. Τις τελευταίες δεκαετίες αυτή η παρουσία του έχει συγκροτήσει ένα δίκτυο προσώπων και κέντρων που συστηματικά του ασκούν κριτική έως και τον καθυβρίζουν. Ήθελα να ρωτήσω τον κύριο Λιάκο πώς σχετίζεται η επιλογή συγγραφής μιας ερμηνευτικής για τον 20ο αιώνα με αυτού του είδους την κριτική. Είναι μια συμβολή στην αντιμετώπιση της διάδοσης του αντιδημοκρατικού ανορθολογισμού σήμερα. Παντελής Προμπονάς. Ναι. Σημαντική ερώτηση. Θα ήθελα να πω ότι όλοι μας δρούμε ως πολιτικά όντα. Επομένως, έχουμε ένα λόγο για το παρόν. Και ταυτόχρονα, ως ιστορικοί, προσπαθούμε να δούμε το παρόν κατά κάποιο τρόπο απ' έξω, απόμακρα, σαν να έχουμε βγει σε μία απομακρυσμένη εποχή και να δούμε τι ακριβώς γίνεται σε αυτό το παρόν. Ανάμεσα στον πολίτη και στο ιστορικό, θα έλεγα, δεν υπάρχει ούτε ταυτόσιμο έργο, ούτε ταυτόσιμη ψυχολογία. Είναι 2 πράγματα τα οποία δεν είναι μεν χωριστά, δηλαδή δρά κανείς ως πολίτης παίρνοντας υπόψη του και όλο ένα περισσότερο παίρνοντας υπόψη του την ιστορία, αλλά ταυτόχρονα καταλαβαίνει ότι ανάμεσα στον αποστασιοποιημένο ιστορικό και στον πολίτη που πρέπει να δράσει εκείνη τη στιγμή υπάρχει μία ένταση. Νομίζω ότι ζούμε με αυτή την ένταση. Αυτό το βιβλίο πάντως γράφτηκε και για τη διαμόρφωση της τρέχουσας πολιτικής συζήτησης. Αντλεί δηλαδή από την τρέχουσα πολιτική συζήτηση, πηγαίνει πίσω σε μια απόμακρη εποχή και περιοχή να τη δει από μακριά και επιστρέφει σε αυτήν. Να ρωτήσω κάτι. Θεωρείς
ότι αν κάποιος από αυτούς που σε καθιβρίζουν, αν κάτσει και διαβάσει το βιβλίο σου, υπάρχει περίπτωση να αλλάξει η γνώμη του για σένα? Μακάρι. Και εγώ ελπίζω ότι θα το διαβάσουν για να την αλλάξουν. Πάντως το ότι το διαβάζουν όλων των πολιτικών πεπιθήσεων άνθρωποι είναι κάτι σημαντικό. Κοιτάξτε, εγώ αυτό που ήθελα να δείξω σε αυτό το βιβλίο είναι ο ευρύτερος χαρακτήρας της πολιτικής. Πολλές φορές θεωρούμε πολιτική μόνο ό,τι γίνεται στην κεντρική πίστα. Τώρα τον τελευταίο καιρό, τα τελευταία χρόνια, θεωρούμε πολιτική ό,τι γίνεται στο Twitter και στο Facebook. Λοιπόν, η καθημερινή, θα λέγαμε, επικοινωνιακότητα, πράγμα το οποίο δημιουργεί μια τυραννία του μέσου όρου και για τα κόμματα, για τις εφημερίδες και για όσους σκέφτονται την πολιτική. Εγώ σε αυτό το βιβλίο έχω μια πρόταση για την πολιτική και λέω, κοιτάξτε, η πολιτική δεν είναι μόνο ότι γίνεται στο κοινοβούλιο, δεν είναι μόνο ότι κάνουν οι κυβερνήσεις. Η πολιτική είναι ένα κάτι πολύ ευρύτερο, το οποίο αφορά την κοινωνία, αφορά τους πρόσφυγες, αφορά, παραδείγματος χάρη, την πολιτική στη Λέρο. Τώρα έχουμε και το βιβλίο, τελευταίο βιβλίο της Νένης Πανουριά, η οποία μιλάει για την Λέρο και τη γραμματική του εγκλισμού. Λοιπόν, είτε φτιάχνεις τα στρατόπεδα, είτε μεταρρυθμίζεις το σοφρονιστικό σύστημα, είτε αλλάζεις τον οικογενειακό νόμο, όλα αυτά συγκροτούν την πολιτική. Επομένως, χρειάζεται να σκεφτούμε την πολιτική με αυτούς τους όρους. Αυτό είναι που λέω εγώ. Ωραία. Μια ερώτηση από τον Δημήτρη το Στεμπίλη, που έχει πολύ ενδιαφέρον. Ποιες είναι οι μεθοδολογικές και επιστημονικές δικλείδες για να γραφτεί μια ιστορία του παρόντος? Καταρχάς, πρέπει να αναζητήσει κανείς έγκυρες πληροφορίες και μετά να αναζητήσει πώς συναρθρώνονται διαφορετικά πεδία, δηλαδή το πεδίο της οικονομίας, της πολιτικής, της κουλτούρας, και κυρίως να αναζητήσει όχι τον βραχή χρόνο, αλλά τον μέσο και μακρό χρόνο στον οποίο οριμάζουν αυτές οι διαδικασίες. Γιατί υπάρχουν διαδικασίες οι οποίες, μάλιστα στην εισαγωγή του βιβλίου μου, μιλάω ανάμεσα στη βροχή, μιλάω ανάμεσα στο θόρυβο και στη μουσική. Και χρησιμοποιώ μια φράση του Μαρτσέλο Μαστρογιάννη από ένα φίλμ του Αγγελόπουλου, που λέει ότι πρέπει να, κατά κάποιο τρόπο, να κάνουμε ησυχία για να ακούσουμε πίσω από το θόρυβο της βροχής, πίσω από το θόρυβο δηλαδή των γεγονότων που κατακλείζουν τα social media ή τις εφημερίδες κτλ., τη μουσική, δηλαδή τις ευρύτερες τάσεις και που πηγαίνουν αυτές τις τάσεις, και δεν είναι αυτονόητο κάθε φορά όπως καταλαβαίνουμε. Λοιπόν, και μια κλασική ερώτηση. Ποιος είναι ο ρόλος των προσώπων στην ιστορία? Εντάξει, ο ρόλος των προσώπων στην ιστορία είναι σημαντικός, αλλά ο ρόλος των προσώπων στην ιστορία περιορίζεται κατά κάποιο τρόπο από την εποχή τους. Ελάχιστες φορές τα πρόσωπα κατορθώνουν να ξεφύγουν ή να υψώσουν ανάστημα απέναντι στην εποχή τους. Ωστόσο, ο τρόπος με τον οποίο σκεφτόμαστε το παρελθόν είναι ένας τρόπος μέσα από την μυθοποίηση των προσώπων. Σκεφτόμαστε δηλαδή την ελληνική ιστορία μέσα από τον Βενιζέλο, μέσα από τον βασιλιά Κωνσταντίνο, μέσα από τον Καραμανλή, παραδείγματος χάρη, και τον Ανδρέα Παπανδρέου. Αλλά θα πρέπει να δούμε πως τα ίδια τα πρόσωπα παράγονται μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Φυσικά ο τρόπος με τον οποίο δρούν είναι σημαντικός, αλλά επίσης και τους περιορισμούς μέσα στους οποίους δρούν. Η Άσονας Ροδόπουλος ανέφερε ο κύριος Καραμανολάκης ότι ο ελληνικός 20ος αιώνας είναι παιδί της κρίσης. Θα ήθελε να ρωτήσει τον κύριο Λιάκο αν βλέπει κάποιον παραλληλισμό ανάμεσα στην πολιτικο-οικονομική ανοικοδόμηση του ελληνικού κράτους μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και την τότε ανασυγκρότηση των θεσμών με τις σημερινές αλλαγές που έλαβαν και λαμβάνουν χώρα σε θεσμικό και οικονομικό επίπεδο με αφορμή την κρίση.
Ναι, βεβαίως, βεβαίως. Έχει πολύ μεγάλη σημασία ότι μετά από μεγάλες κρίσεις, είτε πολεμικές είτε οικονομικές, αναδομούνται οι δομές, αναδομούνται οι θεσμοί, μάλλον, του κράτους. Αυτό το οποίο θα πρέπει να δούμε στην περίπτωση αυτή δεν είναι το αρνητικό ή το θετικό στοιχείο, αλλά να δούμε το διαφορετικό περιεχόμενο. Θα σας πω ένα παράδειγμα, το οποίο είναι πάρα πολύ χαρακτηριστικό. Την περίοδο μετά το τέλος του πολέμου και κατά τη διάρκεια του εμφυλίου πολέμου και, και του σχεδίου Μάρσελ κτλ. Συγκροτήθηκε η Νομισματική Επιτροπή, η οποία ήταν ένα πανίσχυρο Υπουργείο Οικονομικών, μια πανίσχυρη επιτροπή η οποία καθόριζε την οικονομική πολιτική της χώρας. Αυτή η επιτροπή διατηρήθηκε σε όλη τη διάρκεια και της μεταπολεμικής εποχής και στη διάρκεια της δικτατορίας, ως την κρίση του 1973, η οποία ήταν μια κρίση οικονομική. Και εδώ θα ήθελα να πω και δύο πράγματα για την δικτατορία, αλλά θα τελειώσω αυτή τη φράση. Λοιπόν, η Νομισματική Επιτροπή πότε καταργήθηκε? Καταργήθηκε αργότερα πηγαίνοντας προς την πορεία προς το ευρώ και μετά μια σειρά από ρυθμίσεις οι οποίες καθόριζαν και διεύθυναν την ελληνική οικονομία άλλαξαν μέσα σε αυτή τη διάρκεια των χρόνων οι οποίες προηγήθηκαν της κρίσης. Επομένως, υπήρχε αυτή η ανασυγκρότηση, αλλά θα πρέπει να ξέρουμε κάθε φορά ποιο είναι το περιεχόμενο της. Όχι με ηθικούς όρους καλό ή κακό, αλλά στα συγκεκριμένα περίπου πλαίσια της εποχής. Τι θέλουν να κάνουν? Το πρώτο μισό της μεταπολεμικής εποχής, μάλλον στη μεταπολεμική εποχή, όλες αυτές οι κατευθύνσεις είχαν ως αντικείμενο την ρύθμιση της οικονομίας. Στην πορεία προς τον 21ο αιώνα, στην υιοθέτηση του ευρώ και μετά τις δύο δεκαετίες του 21ου, είχαν ως αντικείμενο την απορρίθμιση των οικονομιών του. Άλλαζε δηλαδή το οικονομικό μοντέλο. Με αυτή την έννοια, και θα απαντούσε και στην Δήμητρα, ότι η οικονομία κατά κάποιο τρόπο αυτονομείται από τις κυβερνήσεις. Πολλές κυβερνήσεις υπηρετούν τους ίδιους οικονομικούς στόχους, είτε αυτής είναι της ρύθμισης, είτε είναι της απορρίθμισης στην συνέχεια. Τώρα, ως προς τη δικτατορία, νομίζω ότι θα πρέπει να δούμε βέβαια και τη δικτατορία και ως συνέχεια, αλλά και ως τομή με τα προηγούμενα. Αλλά το τέλος της δικτατορίας συμπίπτει με το τέλος του μεταπολεμικού κόσμου, γιατί αυτό το τέλος δεν είναι μόνο ελληνικό, είναι διεθνές. Σκεφτείτε την κρίση του 73-79, την οικονομική κρίση, η οποία έφερε την αποβιομηχάνηση στην Ευρώπη, έφερε το τέλος της συμφωνίας, της μεταπολεμικής συμφωνίας του Bretton Woods, που ήταν μια συμφωνία βασισμένη στην τιμή του δολαρίου, σε σταθερές ισοτιμίες. Επομένως, όλα αυτά τα ζητήματα μας φαίνονται πολύ θεωρητικά, ίσως, αν τα συγκρίνουμε με την πολιτική που είναι το τέλος της δικτατορίας. Ωστόσο, τι σημαίνουν? Σημαίνουν για την εποχή εκείνη. Σήμαινε πληθωρισμός, σήμαινε ενεργία, σήμαινε κλείσιμο μικρών επιχειρήσεων, σήμαινε ότι από την Ευρώπη έρχονταν οι μετανάστες, οι γκάστερμπάιντερ κτλ. Σήμαινε μια σειρά από αλλαγές, οι οποίες προκάλεσαν και αλλαγές στην πολιτική. Όχι μόνο αυτές, αλλά μαζί με αυτές άλλαζε σελίδα η εποχή. Και η μεταπολίτευση, και αυτή είναι μια συζήτηση την οποία είχαμε και με την Δήμητρα, ήταν μια, αν η μεταπολίτευση μοιάζει με το φτούξ ελευθερία, όπως είπατε ήδη, με το πανηγύρι της δημοκρατίας, ήταν γιατί υπήρξε σε μια ρογμή της ιστορίας. Υπάρχουν μεγάλες συνέχειες, μπλοκ κατά κάποιο τρόπο, στα οποία οι χώρες είναι υποχρεωμένες να
μπαίνουν μέσα σε αυτές τις ιστορικές δομές και υπάρχουν και αυτές οι ρογμές οι οποίες πραγματικά μπορούν να ενθαρρύνουν τη δημιουργικότητα και να δημιουργήσουν φαινόμενα όπως αυτά τα οποία ζήσαμε είτε προς το τέλος της κατοχής είτε στην μεταπολίτευση. Αντώνη, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Η ώρα είναι 9:13 και θα είμαστε ακριβείς. Λοιπόν, θα κάνουμε όπως στις τηλεοπτικές εκπομπές. Οι 5 ομιλητές έχουν μισό λεπτό ο καθένας για να πούνε τι τους μένει από αυτό το βιβλίο. Μισό λεπτό όμως, ακριβώς, και κλείνουμε. Και έχουμε απαντήσει και στους περισσότερους, στις περισσότερες ερωτήσεις εδώ στο chat. Πάμε να ξεκινήσουμε από το Βαγγέλη, τον Καραμανολάκη. Α, ήπιζα ότι θα ξεκινήσαμε ανάποδα, όπως γίνεται στις τηλεοπτικές εκπομπές. Θέλω να έρθω σε κάτι, με συγχωρείτε, θα είναι λίγο προσωπικό, αλλά είναι αναμενόμενο. Θέλω να έρθω σε κάτι που είπε η Λαλιώτου, ότι δηλαδή έχουμε ένα βιβλίο πρώτης γραμμής, από έναν ιστορικό πρώτης γραμμής, ο οποίος είναι εντυπωσιακό το ότι ανοίγει, συνεχίζει να ανοίγει τέτοια μέτωπα και να ανοίγει τόσες θεματικές. Και πραγματικά, για μένα, αυτή η κουβέντα έχει και ένα προσωπικό χαρακτήρα μιας κοινής πια διαδρομής πολλών χρόνων, με συγχωρείτε, αλλά δεν μπορώ παρά να είμαι προσωπικός, και ενός μεγάλου σεβασμού για τον τρόπο με τον οποίο ο Αντώνης ακόμη εξακολουθεί να διαβάζει, να σκέφτεται και να μας βάζει ερωτήματα από τώρα και τώρα και ελπίζω και είμαι σίγουρος για πολύ καιρό ακόμη. Με συγχωρείτε για το προσωπικό, αλλά με βρήκατε εξαπίνης και άρα λειτουργήσε πάντα το συνέστημα. Είναι ωραία να υπάρχουν και λίγο συνέστημα. Λοιπόν, πάμε στην Έφη Πηγαζή. Έφη. Ναι, με ακούτε. Εντάξει, δεν ξέρω αν μπορώ να το πω πολύ σύντομα. Αν με ρωτούσε κάποιος, θα έλεγα, συνεχίζοντας τη σκέψη των συναδέλφων, ο ελληνικός 20ος αιώνας του Αντώνη είναι ένα βιβλίο που έχει έτσι δείχνει την ιστορία σε κίνηση. Θα έλεγα ότι δείχνει και τον ιστορικό σε κίνηση. Βλέπουμε έναν άνθρωπο που κινείται μονίμως ανάμεσα σε πάρα πολύ μεγάλα ρεύματα χρόνου, περιόδων, σκέψεων, στοχασμών γύρω από την ιστορία, το παρελθόν, το παρόν, τη σχέση του παρελθόντος με το παρόν. Νομίζω ότι είναι πολύ ορατό αυτό στο βιβλίο και πιστεύω ότι το κάνει και με έναν τρόπο καθαρό, δηλαδή ότι φαίνεται με έναν τρόπο που μπορείς πραγματικά να δεις αυτή την αλληλεπίδραση με ένα πολύ πολύ ζωηρό και παραγωγικό τρόπο. Θα έλεγα λοιπόν ότι σε αυτή τη δομή συναντιέται ο Αντώνης με το βιβλίο του. Ευχαριστούμε πολύ την Έφη Γαζή. Και η Ιωάννα Λαλιώτου. Ιωάννα. Ιωάννα, μας ακούς μια κουβεντούλα. Σας ακούω, μια κουβεντούλα. Για άλλη μία... Μ' ακούτε? Ακούμε. Για άλλη μία φορά, εγώ τελειώνοντας το βιβλίο και τη συζήτηση αυτή, με επιβεβαιώνω τις πρώτες εντυπώσεις από την επαφή με τον Αντώνη. Αυτή είναι μία από τις τελευταίες. Η ιστορία και ο ιστορικός τρόπος προσέγγισης της πραγματικότητας είναι πραγματικά ίσως η πιο συναρπαστική διανοητική εμπειρία που μπορεί να έχει κανείς. Νομίζω ότι είναι μία απέλπιδα προσπάθεια να βάλει κανείς νόημα, να βρει κανείς νόημα και να βάλει μία σειρά ή μία τάξη και μία τάξη στο επόμενο βιβλίο. Σε αυτό με το οποίο ερχόμαστε αντιμέτωποι όλοι μας, στο χάος αυτό που συμβαίνουν τριγύρω μας. Ευχαριστούμε πολύ. Πολυμέρης, Πολυμέρης, Βόγλης. Μισό λεπτό είπαμε, έτσι. Συνήθως, σύνολο αυτό το οποίο λένε έτσι, για αυτά τα βιβλία είναι ότι είναι μια κλισέ έκφραση απόσταγμα σοφίας. Δεν είναι αυτό μόνο, θα έλεγα, ένα διαδρομή ενός ιστορικού πολλών δεκαετιών τώρα στις ιστορικές σπουδές, με πολύ σημαντικό έργο, δεν χρειάζεται να το αναφέρουμε όλα αυτά, είναι γνωστά. Εμένα αυτό που με εντυπωσιάζει και στα υπόλοιπα βιβλία του Αντώνη και σε αυτό που έχει μια ιδιαίτερη δυσκολία, γιατί ακριβώς είναι η μυστήρια του παρόντος, είναι η ματιά ενός ιστορικού ο οποίος του αρέσει να ξεβολεύεται. Δηλαδή του αρέσει να βλέπει τα πράγματα από μια φρέσκια οπτική, μια φρέσκια ματιά. Δεν μου αρέσει η έκφραση νεανική ματιά, αλλά μια φρέσκια ματιά και άρα με έναν τρόπο να διαιρωτά τις βεβαιότητές μας. Και αυτό νομίζω είναι το οξυγόνο της σκέψης για έναν
όχι μόνο ιστορικό, για έναν οποιοδήποτε άνθρωπο. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό, το πετυχαίνει στο βιβλίο, που είναι συναρπαστικό. Ευχαριστούμε πολύ τον Πολυμέρη Βόγλη και η Δήμητρα Λαμπροπούλου. Ψάχνω τόση ώρα να βρω να πω κάτι πολύ έξυπνο, αλλά δεν μπορώ να βρω να πω κάτι πάρα πολύ έξυπνο. Νομίζω ότι το πιο ωραίο το είπε μία από τις από τις κυρίες που παρακολουθούν, τις φίλες που παρακολουθούν εδώ τη συνάντηση. Πολύ ωραία όλα αυτά. Τώρα το βιβλίο πρέπει να το διαβάσετε κιόλας, γιατί είναι πραγματικά ένα συγκλονιστικό αφήγημα. Ακονίζει το μυαλό και κυρίως περνάς ωραία όταν το διαβάζεις. Σκέφτεσαι όχι μόνο τι έγινε εκεί πολύ μακριά στο παρελθόν, ας το πούμε, αλλά σε όλες αυτές τις στιγμές που έχουμε ζήσει και εμείς μέσα στον 20ο αιώνα, αν αυτό που διαβάζουμε συνδέεται με την εμπειρία μας και τι έχει να πει σε αυτήν την εμπειρία. Αντώνη, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για άλλη μια φορά και νομίζω όλες και όλους που θα είχαν να πούν ίσως περισσότερα, ίσως και καλύτερα από εμάς σε αυτήν τη συζήτηση εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους τους ομιλητές. Έχουμε ένα λεπτό, Αντώνη, για σένα και μετά κλείνουμε. Τα μηνύματα είναι συγκινητικά, μπορώ να πω, που έρχονται. Τα διαβάζεις, δεν χρειάζεται να... Τα διαβάζεις, εγώ είναι πολύ συγκινητικά. Εγώ ένα πράγμα έχω να πω. Έχω να πω ένα βαθύ, μεγάλο, ισχυρό... Ευχαριστώ. Και να πω επίσης σε όλες τις ακροάτριες και τους ακροατές και τις θεατές και τις θεάτριες κατά κάποιο τρόπο, διαβάστε τα βιβλία του Βαγγέλη του Καραμανολάκη και τους Φακέλους. Διαβάστε τις Εύης της Γαζής για την πατρίς θρησκεία οικογένεια. Διαβάστε του Πολυμέρη Βόγλη για την εμπειρία της φυλακής και για τον εμφύλιο πόλεμο. Διαβάστε της Ιωάννας της Λαγιώτου «Η ιστορία του μέλλοντος», ένα καταπληκτικό βιβλίο το οποίο είναι διαδικτυακό και την εμπειρία των Αμερικανών, των Ελληνοαμερικανών μεταναστών. Και διαβάστε επίσης και τη Δήμητρα της Λαμπροπούλου, οι άνθρωποι που έχουν την Αθήνα, οι οικοδόμοι, τα γράμματα της φυλακής και το επόμενό της. Λοιπόν, ευχαριστώ και ευχαριστώ και ευχαριστώ πάρα πολύ εσένα, Μαριλένη. Αντώνη, ναι? Να πεις να δούνε και τους ιστορικούς περιπάτους. Και τους ιστορικούς περιπάτους. Το είπα και στην αρχή, αλλά το λέω τώρα. Και βεβαίως αυτό το καινούριο που φτιάχνεται για το 1821. Ευχαριστούμε πολύ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους και εγώ υπόσχομαι, γιατί το ζητάει ο κόσμος, τάσκ να κάνουμε και άλλες τέτοιες εκδόσεις. Θα είναι αυτή η εκπομπή, θα υπάρξει και ως βίντεο, μου λένε τα παιδιά, οπότε θα μπορούν να τη δουν και ανεξαρτήτως ώρες. Γεια σας, ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας.